Μπράβο, ρε Χαρούλη. Μπράβο, ρε Χαρούλη, παιχταρά. Χαρούλη, άρχοντα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλή μεγαλοβδομάδα. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, χαρά και όλα τα καλά και τα όμορφα. Μετά από πολύ καιρό ξαναβρισκόμαστε εδώ στο παρεάκι μας, στη γνωστή καναλάρα μας, για να πούμε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα για τον μήνα Απρίλιο, ο οποίος θα πρέπει να είναι Power Ranger, θα πρέπει να είναι δυνατός, θα πρέπει να γίνει στοχευμένος για δεύτερη χρονιά. Θα πούμε πολύ σημαντικά πράγματα για το μήνα Απρίλιο. Όσοι πέρσι τα ακολούθησαν, μου στέλνουν τώρα φωτογραφίες και πολύ το χαίρομαι. Πάμε όμως, πριν ξεκινήσουμε και πούμε ό,τι πούμε, να κάνουμε τις κοινοποιήσεις μας, έτσι. Πριν μπούμε σε μηνύματα, καλησπέρες, καλημέρες και τα λοιπά, να μπούμε πάνω απ' όλα, είμαστε ζωντανά, έτσι. Να γράψουμε εδώ 1 λεπτό, να κάνουμε τις κοινοποιήσεις μας, να πούμε λίγα πραγματάκια, όμορφα, ωραία, και να πάμε πρώτα ο καλός Θεός και η Παναγία, να κάνουμε Πάσχα όμορφα και ωραία. Είμαστε ζωντανά, ελάτε για ευχές, ελάτε για ευχές. Παιδιά, η εκκλησία τελείωσε, θα πάω βράσω στην κόλαση. Τώρα το... Παναγιά πάνω να μας συγχωρέσει, αλλά τι να κάνουμε, βγήκαμε από τα κλαδέματα και αμέσως να φτιάξουμε το live, να κάνουμε, να ράνουμε και γίνεται ένας χαμός. Πάμε κοινοποιήσεις, like, σχόλια. Κοινοποιήσεις, like, σχόλια. Θέλω τις καλησπέρες σας. Θέλω τα μηνύματά σας. Θέλω τα πάντα σας. Και πάνω απ' όλα όμως θέλω την αγάπη σας. Γιατί σας θέλω... Ωραία. Ξεκινήσαν τα μηνύματα. Κώστας Φραγκάκης. Καλησπέρα από Ηράκλειο Κρήτης. Περιοχή Μεσαράκης, χωριό Στέρνες. Γεια σου ρε Κωστάκη. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Ο Στέφανος ο Κατής, καλησπέρα στη Λάρισα. Ο Γιάννης από την Ιεράπετρα, καλησπέρα σε όλους. Πινελόπη, καλησπέρα. Ο Τζόνο Ρουμελιωτάκης, τι κάνετε, παρακολουθώ το κανάλι της Κρήτης Φαβαριό. Έχω και εγώ κάτι λίγες αγίες και έχω ξεκινήσει να παρακολουθώ τα βίντεό σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κώστας Χρυσικόπουλος, καλησπέρα στην Κέρκυρα. Η κυρία Όλγα από την πανέμορφη Καλλικράτεια. Να της πούμε πολλά συγχαρητήρια για το βίντεο που ανεβέσαμε μια γυναίκα στην Ελιά. Να της δώσουμε πραγματικά τα συγχαρητήριά μας για όλη αυτή την προσπάθεια που έχει κάνει. Παλεύει, αγωνίζεται και πολλές φορές ξεπερνάει και εμάς τους άντρες, μπορώ να πω, σε πολλά πράγματα από αυτά που κάνει και τη συγχαίρουμε. Πριν λίγο μου στείλε και φωτογραφίες από την κατάσταση των δέντρων μετά τον ψεκασμό. Έχουμε πει ότι τα δικά μας live είναι για λίγους. Είναι για αυτούς που θέλουν και μπορούν, αλλά κυρίως που κάνουν πράξη. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε... Τι να κάνουμε. Παιδιά, δώστε μου 3 λεπτά
Γιατί δεν είμαι στην έδρα μου, είμαι σε ένα υπέροχο χωριό της Πιερίας. Σε ένα υπέροχο χωριό, δεν θα πω όμως πού, έτσι. Δεν θα πούμε πού. Και πάμε. Απρίλιος λοιπόν στις Ελιές. Απρίλιος στις Ελιές. Άλλοι είμαστε μπροστά, άλλοι είμαστε πίσω, άλλοι είμαστε κανονικά. Αυτός ο μήνας, αγαπητοί μου φίλοι, όπως και πέρσι είχαμε πει στο live, είναι πάρα πολύ σημαντικός. Θέλω καρδούλες, θέλω κοινοποιήσεις. Και εγώ σε ευχαριστώ, Όργα, και ο κύριος Παυλίδης σε ευχαριστεί επίσης, ο οποίος δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας σήμερα και παίρνω εγώ τη θέση του. Λοιπόν, ο Απρίλιος λοιπόν στις Ελιές είναι ένας μήνας αρκετά καθοριστικός, όπως είχαμε πει και πέρσι, γιατί πρέπει να γίνει μία σειρά πραγμάτων ή να έχει γίνει μία σειρά πραγμάτων. Θα παρακαλούσα να παραμείνετε σε όλη τη διάρκεια του live, δεν θα είναι μεγάλο, θα προσπαθήσω να το κάνω σύντομο, αλλά να το κάνω όσο το δυνατόν πιο ουσιαστικό. Ξαναλέω, θέλουμε κοινοποιήσεις, να παίξει, να προχωρήσουμε, να πάμε καλά, να το φτιάξουμε, να το ανεβάσουμε κτλ. Πρώτα απ' όλα όμως, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος διότι οι συνδρομητές του καναλιού ανεβαίνουν και τους ευχαριστώ πραγματικά πολύ, γιατί αυτό μου δίνει μεγάλη χαρά και αναγνώριση και πραγματικά τους ευχαριστώ. Μέσα από την καρδιά μου. Λοιπόν, ο Απρίλιος λοιπόν είναι ένας μήνας, αγαπητοί φίλοι, που θα πρέπει να βάλουμε κάποια πράγματα σε τάξη. Πάνω απ' όλα αυτό που θα πρέπει να έχει ήδη μπει σε τάξη είναι ο ελαιώνας. Ο ελαιώνας δηλαδή θα πρέπει πάνω απ' όλα να είναι κλαδεμένος. Αυτό που θα πρέπει λοιπόν να κάνετε, όσοι δεν το έχετε κάνει, άνετα και χωρίς να αγχωθείτε ακόμα και στο κρόκιασμα, είναι το κλάδεμα των ελαιοδέντρων σας. Κλάδεμα με ψαλίδι, κλάδεμα με πριόνι, εσείς θα το επιλέξετε. Ό,τι πούμε είναι πάρα πολύ βασικό και στηρίζεται κυρίως σε προηγούμενες ενέργειες. Είναι αρκετά σημαντικό αυτό, ο ελαιώνας μας να είναι κλαδεμένος. Θα μου πείτε τώρα, μέχρι πότε κλαδεύουμε? Εγώ αυτό που θα πω και αυτό που κάνω είναι μέχρι και το κρόκιασμα κλαδεύω, και από φέτος σε πειραματικό ελαιώνα θα γίνει και κλάδεμα πάνω στην ανθοφορία. Με δέντρα μάρτυρες θα κλαδέψουμε πάνω στην ανθοφορία με γαρίτικα και χοντροελιές. Θα γίνουν λοιπόν δέντρα μάρτυρες με κλάδεμα πάνω στην ανθοφορία. Ο Απρίλιος λοιπόν ξεκινάει με έναν καλοκλαδεμένο ελαιώνα. Τι σημαίνει καλοκλαδεμένος? Σημαίνει πάνω το δέντρο μας να έχει μονοετής, διετής, τριετής, ώστε η παραγωγή μας και του χρόνου και του παραχρόνου, πρώτα ο καλός Θεός, να είναι συνεχόμενη και να μην μιλάμε για παραγωγές του στυλ 90-10 και 80-20. Να είμαστε συνεχόμενα σε χρονιές 60-40, 50-50, 70-30, 65-35. Γιατί ένας ελαιοπαραγωγός επαγγελματίας θα πρέπει να πηγαίνει κάθε χρόνο με ροκάματο στην οικογένειά του. Δεν μπορεί να λέμε φέτος πήραμε 10 κιλά λάδι και του χρόνου 1. Άρα κλαδεύουμε μέχρι και το κρόκιασμα. Απαραίτητη προϋπόθεση. Κλάδεμα και στο κρόκιασμα. 2. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό που θα σας πω. Έχουν πέσει πάρα πολλές βροχές. Έχουν πέσει πάρα πολλά νερά. Τα κτήματα είναι λασπωμένα. Τα δέντρα είναι μουσκεμα και συμβαίνουν δύο πράγματα. Το πρώτο είναι
έχουμε αρκετά καλή εικόνα από τα δέντρα μας. Τι σημαίνει αυτό? Τα δέντρα έχουν ποτιστεί, δεν βρίσκονται σε φάση στρες, δείχνουν, αυτά που εγώ βλέπω τουλάχιστον, δείχνουν πράσινα, δείχνουν ορεξάτα. Είχαμε και κάποια χιόνια φέτος σε αρκετές περιοχές. Αυτό λοιπόν που πιθανά να παρατηρήσουμε, ειδικά τα δέντρα, είναι προβλήματα με υγρασίες, κυκλοκόνια, μυκητολογικές κτλ. Σε συνεννόηση λοιπόν με το γεωπόνο σας πάνω απ' όλα και ανεξάρτητα από το τι θα πω εγώ, αυτό που θα πρέπει να κάνετε πριν μπείτε στην ανθοφορία είναι να πάρετε μέτρα προστασίας για τις μυκητολογικές. Θα το ξαναπώ για όσους με ακούσαν πέρσι και μετά μου στέλνανε μηνύματα και φωτογραφίες και τους ευχαριστώ με τις παραγωγές τους. Επίσης, εάν η φίλη μου η Ελευθερία με βλέπει, θέλω να ξέρει ότι είναι πάνω μου, έχει την αγάπη της, η καλή μου φίλη η Ελευθερία, ένα σχεδόν 10χρονο παιδάκι, κουβαλάω την αγάπη της πάνω και την αγκαλιά της. Σε ευχαριστώ πολύ Αλέξανδρε Ελευθερία, σας στέλνω την αγάπη μου και σε εσάς και στην οικογένειά σας. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που θα πρέπει να προσέξετε αγαπητοί μου φίλοι, πριν μπείτε στη φάση της ανθοφορίας, είναι να πάρετε μέτρα προστασίας, κυκλοκόνια, μυκητολογικές και καρκινώματα και ό,τι άλλο έχει πάνω το δέντρο σας. Αυτό σημαίνει καλοκλαδεμένο δέντρο, να περνάει αέρας, να περνάει ήλιος, να φωτίζεται το δέντρο μέσα, να στεγνώσει. Έχουν πέσει πάρα πολλά νερά και οπωσδήποτε, εάν δεν έχετε κάνει κάποιον διαφυλικό φέτος με χαλκούς ή με οτιδήποτε άλλο σας πει ο γεωπόνος σας, εγώ ανθοφορία χωρίς χαλκό δεν μπαίνω. Εγώ όμως, το ξαναλέω, πέρσι το τόνισα, ακόμα και στο 6-7% του λουλουδιού μπαίνω με χαλκό. Είναι πίσω εκεί, κόπερ σιγιού. Εγώ όταν έχω προβλήματα με υγρασίες, και γενικότερα όταν έχω προβλήματα, από τώρα θα πάρουμε μέτρα για το Σεπτέμβριο-Οκτώβρη που αρχίζουν τα προβλήματα με τις ελιές, γλιοσπόρια κτλ. Άρα, με την καθοδήγηση του γεωπόνου σας, πάμε πρώτα κλάδεμα, 2 μυκητολογικές. Θα θυμηθείτε το Μίτσο το μαθαίνοντας για την ελιά, θα με ξαναβρίσκετε σε εκθέσεις και θα μου λέτε Μιτσάρα μπράβο. Κλάδεμα, μυκητολογικές. Θυμηθείτε με το Σεπτέμβρη. Θέλω κοινοποιήσεις στο tap, καρδούλες, σχόλια. Πάμε να δούμε δεύτερο βήμα. Ο Τζον Ρωμιωτάκης, και μεγάλο να είναι το live, όχι συμβουλές δεν δίνω, δεν είμαι γεωπόνος, είμαι αγρότης, λέω μόνο ό,τι κάνω. Σε ευχαριστώ Τζον. Κουμπαράκο μου, καλησπέρα, σ' αγαπώ πολύ. Κώστας Φραγκάκης, στην περιοχή μου έκανε πολύ χαλάζι με την τελευταία κακοκαιρία. Λέει ο Κώστας για χαλάζι στην Κρήτη. Παιδιά, έχουν πέσει πάρα πολλά νερά, πολλά ήταν και έντονα, πιθανά σε κάποιες περιοχές να έχουμε στρες των δέντρων, άρα καλό θα είναι να πάρουμε μέτρα προστασίας. Τρίτον, βλάστηση στον ελαιώνα. Συγγνώμη να πιω ένα νερό στην υγεία σας. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα. Υγεία στα σπίτια σας, καλές παραγωγές και γεμάτα δέντρα. Είπαμε, για όσους μπήκαν, κλάδεμα και μυκητολογικές. Μεγάλη προσοχή πάνω στην ανθοφορία. Κλαδεύουμε μέχρι και το κρόκιασμα άνετα. Μυκητολογικές, διαφυλικούς, με τη βοήθεια του γεωπόνου. 3. Βλάστηση στον ελαιώνα. Πιθανά από εδώ και πέρα θα αρχίσουν και οι πτήσεις των αγαπημένων μας εντόμων που βλέπουμε αυτή την περίοδο. Ποια θα δούμε? Θα γίνει ξεχωριστό live. Καλό θα είναι όσοι
δεν έχετε μεγάλα προβλήματα, όσοι μπορείτε και αντέχετε, αφήστε τη βλάστησή σας να πάει μέχρι τέλη Μάη. Αφήστε, ξαναλέω, τη βλάστησή σας να πάει μέχρι τέλη Μάη κάτω. Εάν δεν έχετε μεγάλα όμως προβλήματα, με ζυζάνια κτλ. Απαγορεύεται διαρροπάλου από εμένα το οτιδήποτε σε δηλητήριο στο έδαφος. Επαναλαμβάνω, απαγορεύεται οτιδήποτε σε δηλητήριο από εμένα στο έδαφος. Δεν έχω ρίξει ποτέ, δεν θα ρίξω ποτέ και δεν έχω και προσβολές από έντομα. Θα το ξαναπώ, δεν έχω προσβολές από έντομα. Άρα, κλάδεμα, μυκητολογικές και βλάστηση κάτω την αφήνουμε μέχρι τέλη Μάη, εάν μπορούμε και αν προλαβαίνουμε. Ο χαλκός, κοίταξε να δεις, ο χαλκός, καταρχήν το καρκίνωμα, ανάλογα με τη μορφή του, δεν θεραπεύεται με φάρμακα. Ο καρκίνος της ελιάς θεραπεύεται με κλαδέματα και ο χαλκός απλά σταματάει, περιορίζει, μειώνει την προσβολή. Καλή απολύμανση ψαλιδιού και με, αν μπορούμε, τα κλαριά, μόνο με κλάδεμα καθαρίζεις από καρκίνωμα. Κλαδεύεις μέχρι να βρεις υγιές ιστό. Δεν θεραπεύεται με ψεκασμούς, όσο και να βαράς, και όποιος θα το πει θα είναι ψέματα. Βέβαια παίζει ρόλο και η προσβολή. Έτσι. Καλησπέρα Μιχάλη Καραγιάννη. Καλησπέρα Γιαννάκο Τζιμογιάννη. Έτσι να ανεβαίνουμε, πάμε. Άρα παιδιά μου, αφήστε τη βλάστηση κάτω όσοι μπορείτε και θα με θυμηθείτε πρώτα ο καλός Θεός μέσα στο καλοκαίρι. Κόψτε τα χορτάρια σας τέλη Μάη. Άστε τώρα, υπάρχει πανίδα μέσα η οποία είναι χρήσιμη. Επίσης, αυτό το κόψιμο που θα κάνετε στα χορτάρια τον Μάιο θα βοηθήσει υπερβολικά πολύ την μείωση της θερμοκρασίας του εδάφους την περίοδο του καλοκαιριού. Ξαναλέω και ακούστε το σοβαρά. Αυτό έχει γίνει με πειράματα και μετρήσεις. Όταν κόβεις τα χορτάρια, ας πούμε το Μάιο, και επειδή θα έχουμε και αρκετές βροχές από ό,τι δείχνουν τα πράγματα, αυτός ο σωρός ο οποίος θα γίνει κάτω από την κόμη των δέντρων σας θα ρίξει τη θερμοκρασία του εδάφους. Έξω από το σωρό η θερμοκρασία εδάφους θα είναι παράδειγμα 35. Εκεί που θα είναι ο σωρός από τα χορτάρια που θα πέσει στην κόμη σας θα είναι 29. Και όσο θα βρέχει, γιατί θα έχουμε βροχές, η αποσύνθεση θα τρέχει πιο γρήγορα, έτσι. Και στην κόμη του δέντρου σας, κατά την περίοδο του καλοκαιριού, που θα είναι πολύ κρίσιμη περίοδο για καρπόδεση και καρποσυγκράτηση, δεν θα έχετε κρανίου τόπου. Θα έχετε ένα υγιές έδαφος και πάνω απ' όλα προστατευμένο από υψηλές θερμοκρασίες. Άρα, κλάδεμα, ράντισμα για μυκητολογικές, βλάστηση κάτω. Πάμε τώρα στο τι κάνουμε ρε παιδιά. Τι κάνουμε τον Απρίλιο. Πάνω απ' όλα, η φάση θρέψης, φροντίδας και τα λοιπά ξεκινάει από το γεωπόνο μας. Έτσι, από το γεωπόνο μας. Την περίοδο αυτή ξεκινάμε με ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο, εάν δεν έχουμε κάνει προσθήκη στο έδαφος, του βόρακα που λέμε όλοι, ξεκινάμε με ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Και πιο σημαντικό στοιχείο είναι αυτό ρε παιδιά, για να έχουμε καλή ανθοφορία και καλή καρπόδεση. Ποιο στοιχείο είναι αυτό που ουρλιάζουν, φωνάζουν συνεχόμενα οι επιστήμονές μας?
είναι το βόρειο. Γιατί είναι το βόρειο? Γιατί χωρίς το βόρειο δεν δένουν οι ελιές, χωρίς το βόρειο δεν έχουμε γονιμοποίηση, χωρίς το βόρειο θα έχουμε ανθόπτωση και φυσικά αν έχουμε ελλείψεις, φυσικά όταν θα βγει το ανθάκι θα έχουμε πτώσεις και άμα έχουμε πτώσεις δεν θα έχουμε καρπό. Άρα η μνήμη είναι μία, βόρειο ίσον καρπός. Από εκεί ξεκινάμε λοιπόν όλοι. Ακόμα και αν έχουμε κάνει κάτω, στο φύλλο βοηθάει υπερβολικά ο διαφυλικός ψεκασμός. Και αυτό δεν είναι δικιά μου διαπίστωση, είναι διαπίστωση πολλών πανεπιστημίων, ειδικά αμερικάνικων που μελετάω, αλλά και των Ελλήνων γεωπόνων μας. Έτσι. Τι λέμε, καλησπέρα Μίτσο, ναι, το πρόβλημα είναι ότι θα πάμε για ανθοφορία με βροχές. Όσο για το χαλκό, καλύτερα έχω το καθαρισμένο δέντρο γιατί σκοτώνουμε το έδαφος. Φυσικά, ο χαλκός είναι ένα βαρέο μέταλλο που δύσκολα φεύγει από το έδαφος. Γι' αυτό πάμε σε σύγχρονες μορφές χαλκού, όπως είναι ο Copper CU της ΕΒΙΠ και πολεμάμε αυτά που πρέπει να πολεμήσουμε. Σε ό,τι αφορά την ανθοφορία, ξαναλέω, επειδή θα μπούμε με βροχές, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα εάν ακολουθήσουμε σωστές συνταγές. Έχω ξαναπετύχει ανθοφορία με βροχές, έκανα στη φάση αυτή το χαλκό μου, έκανα τις συνταγές που θα ακολουθήσουν και δεν είχα κανένα απολύτως πρόβλημα. Άνετα μέχρι 6, 7, 10% άνοιγμα για στον ανθό, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα ψεκασμού. Αυτό ορίζει ο γεωπόνος. Λοιπόν, αφού λοιπόν μιλήσαμε για το βόρειο, πάμε να μιλήσουμε για κάτι ακόμα πάρα πολύ σημαντικό που ακούγεται πολύ συχνά τα τελευταία χρόνια, Και ποιο είναι αυτό? Είναι το μολυβδένιο. Πάρα πολλοί δεν το παίρνουμε πολύ σοβαρά υπόψη, κι όμως το μολυβδένιο συνδυάζεται άριστα απάνω στο δέντρο για να αξιοποιηθεί το άζωτο. Υποστηρίζει την ανθοφορία μας. Υποστηρίζει την ανάπτυξη των δέντρων μας. Εάν λείπει από το δέντρο μας και δεν έχουμε κάνει προσθήκες, τότε το δέντρο φαίνεται αδύναμο. Μπορεί να φαίνεται καχεκτικό. Έτσι. Και να έχουμε μικρότερη ανάπτυξη. Και την περίοδο αυτή που το δέντρο, το βλέπετε, έχει και τις ταξιανθίες, αλλά πετάει από φέτος και τους βλαστούς, τους οποίους θα χρειαστούμε του χρόνου. Άρα τι θέλουμε? Θέλουμε καλή ανάπτυξη στο δέντρο μας. Άρα μολυβδένιο και βόρειο είναι ένας άριστος συνδυασμός απάνω στα δέντρα. Μολυβδένιο και βόρειο, σύμφωνα με τις οδηγίες του γεωπόνου μας, διαφυλικά επεμβαίνουμε γιατί θέλουμε καλές ταξιανθίες, θέλουμε καλή ανάπτυξη του δέντρου και των βλαστών, θέλουμε καλή καρπόδεση και στη συνέχεια θέλουμε καλή καρποσυγκράτηση. Τι άλλο θα ρίξεις ρε Μίτσο, θα μου πεις? Κι όμως ρε παιδιά, τον Απρίλιο δεν τελειώνουμε με ένα βόρειο και ένα μολυβδένιο. Τον Απρίλιο χρειαζόμαστε αμινοξέα, παιδιά. Και τώρα πάμε στα πολύ όμορφα και πολύ ωραία. Τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε αμινοξέα. Γιατί χρειαζόμαστε αμινοξέα? Διότι τα δέντρα θέλουν δύναμη, τα δέντρα θέλουν ενέργεια, τα δέντρα εάν έχουν φάει πάρα πολύ νερό και καταιγίδες και χαλάζια και της Παναγιάς στα μάτια, πρέπει να βγουν από το στρες για να μπουν στη φάση της ανθοφορίας. Γιατί τα αμινοξέα, παιδάκια μου, βοηθάνε ανθοφορία και καρπόδεση? Γιατί τα αμινοξέα βοηθούν την απορρόφηση των υπόλοιπων στοιχείων. Δεν μιλάμε για λίπασμα, τα αμινοξέα δεν είναι λίπασμα, είναι διέγερση, είναι βιοδιεγέρτης, είναι δύναμη και είναι αντοχή. Και όσο κι αν σε κάποιους φαίνεται ως διαφήμιση, εγώ αυτό που προτείνω σαν
πρώτη και, πώς να το πω, ας το πούμε πιο οικονομική λύση. Ας μιλήσουμε για άμυνο 16 με Βόρειο και Ψευδάργυρο, για παράδειγμα. Έτσι. Η πιο απλή, ξέρω εγώ, και οικονομική λύση. Και όποιος θέλει βάζει και το χαλκό του μέσα, εάν δεν έχει κάνει, αν έχει προβλήματα, εάν το λέει ο γεωπόνος του και αν πιστεύει ότι θα το βοηθήσουν. Γιατί άμυνο 16 με Βόρειο και Ψευδάργυρο, παράδειγμα? Διότι ο συνδυασμός στο άμυνο 16 που μιλήσαμε για το Βόρειο με τον Ψευδάργυρο, τι σημαίνει? Σημαίνει νέα βλαστάρια, παιδιά. Σημαίνει ότι τα φύλλα μας αναπτύσσονται σωστά. Σημαίνει ότι ο Ψευδάργυρος, γι' αυτό και λέμε άμυνο 16 με Βόρειο και Ψευδάργυρο στην περίοδο αυτή, συμμετέχει στις διαδικασίες που έχουν να κάνουν σχέση με τις ορμόνες του φυτού. Και είπαμε ότι οι ορμόνες του φυτού είναι το α και το ω. Είναι η ζωή, είναι η νεανικότητα. Δεν θέλουμε μικρά φύλλα, δεν θέλουμε αδύναμο δέντρο. Άρα με άμυνο 16, Βόρειο και Ψευδάργυρο, τι κάνουμε? Βγάζουμε τα δέντρα από το στρες, τα ενισχύουμε με ορμόνες νεανικότητας, ανάπτυξης, ζωηρότητας, βοηθάμε το δέντρο να κάνει μεγάλα φύλλα και αφού κάνει μεγάλα φύλλα θα κάνει και ωραία φωτοσύνθεση. Αφού λοιπόν θα κάνει και ωραία φωτοσύνθεση, θα έχει και μία υγιή και ομαλή ανάπτυξη. Θα μιλάμε για ετήσια βλάστηση των 20-30 εκατοστών, 40 εκατοστών ετήσια βλάστηση που σας δείχνω στα βίντεο. 30-40 εκατοστά ετήσια βλάστηση τέτοια. Εδώ πάνω τα αξιανθίες, τίγκα μετά. Μπαπ. Θα δείτε βίντεο, έρχονται. Δεν μιλάμε για ετήσια βλάστηση τέτοια. Όταν βλέπουμε ετήσια βλάστηση 5, 6, 7 εκατοστών, αυτό είναι πρόβλημα. Και ειδικά σε ποικιλίες τύπου χοντροελιάς, τύπου μεγαρίτικης, που δεν είναι κορονέικη, θέλουμε ετήσια βλάστηση, θέλουμε μεγάλα βλαστάρια. Θέλουμε μεγάλους βλαστούς, ώστε πάνω εδώ να κουμπώσουν πολλά σταφύλια, πολλά τσαμπιά, πολλές ταξιανθίες, όπου με την κατάλληλη φροντίδα και τη βοήθεια Θεού και καιρού να πάμε για μεγάλα ποσοστά καρπόδεσης. Έτσι. Δεν παλεύουμε λοιπόν το δέντρο με πράγματα τα οποία είναι άκυρα την περίοδο αυτή, δεν κολλάνε ως στοιχεία, δεν μπερδεύουμε τα λιπάσματα με τα έδαφο-βελτιωτικά. Εντάξει, είμαστε σαφείς, εδώ είμαστε κανάλι το οποίο θέλει επαγγελματική καλλιέργεια, είτε είσαι με 10 δέντρα, είτε είσαι με 50, είτε είσαι με 1000. Το μαθαίνοντας για την ελιά είναι το στέκι σου, είναι η παρέα σου και εσύ είσαι η δικιά μου παρέα. Είτε λίγα δέντρα, είτε πολλά δέντρα, μπαίνουμε σοβαρά, επαγγελματικά, όμορφα, είτε για να έχουμε το λάδι για το σπίτι μας, είτε γιατί κάνουμε τυποποίηση, είτε γιατί θέλουμε να έχουμε τα δέντρα μας όμορφα και περιποιημένα. Εντάξει, χρόνια πολλά στον γεια σου, Χάρη, γεια σου. Χρόνια πολλά. Φυσικά θα ξαναβγεί ο κύριος Παυλίδης, εννοείται. Κάτι έτυχε σήμερα και δεν μπόρεσα να είμαστε παρέα. Ο κύριος Παυλίδης είναι ο υποστηρικτής του καναλιού, είναι ο γεωπόνος μου, η ΕΒΙΠ είναι το στήριγμά μου, μαθαίνοντας για την ελιά. Χωρίς Γιώργο Παυλίδη δεν υφίσταται. Τι έγινε στο κλάδο πριν τις βροχές που έγιναν εδώ και τίμασα τα κλαδιά για σπαστέρι αυτή την εβδομάδα, φίλε. Κάτι παιδιά, πάρα πολύ σημαντικό. Πριν προχωρήσουμε στους ψεκασμούς. Τώρα που κλαδεύετε, υπάρχει πιθανότητα να πολλοί από εσάς να μπείτε σε κατάσταση καταστροφέα, θρηματιστή και όλα αυτά. Θέλω να προσέξετε υπερβολικά πολύ το θέμα καρκινομάτων. Ευχαριστώ για τις καρδιές, όποιον έχει κάνει κοινοποίηση, όποιον έχει κάνει like. Ευχαριστώ για τις καρδούλες που έρχονται συνεχόμενα μέσα από την καρδιά μου, να είστε πάντα καλά.
θέλω να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή στο κομμάτι καρκινομάτων. Προσπαθήστε, εάν μπορείτε και αν επιτρέπετε, με όλα τα μέτρα ασφαλείας που πρέπει, τα καρκινόματα να μην τα περνάτε από θρηματιστές, να μην τα διασπείρετε στο χωράφι και γενικώς να σταματήσουμε αυτή την τακτική, όσο και αν κάποιοι δεν συμφωνούν μαζί μου. Έτσι. Το καταλαβαίνετε ότι αν πάρετε το θρηματιστή σας και τον πάτε μετά σε άλλο χωράφι ή τον καταστροφέα σας, είναι πάρα πολύ πιθανό να έχουμε διασπορά της ασθένειας. Έτσι. Μεγάλη προσοχή, σας παρακαλώ σε αυτό. Βλέπω πάρα πολλά πράγματα όπου οι προσβολές, ειδικά τώρα με τις βροχές, είναι ιδανικές πραγματικά οι συνθήκες για να έχουμε πολλές ασθένειες. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε με ακόμα έναν ψεκασμό, ακόμα μία λύση. Σε όσους δεν αρέσαν τα προηγούμενα, σας έχω ακόμα μία λύση. Σας έχω ένα βιοδιεγέρτη, ο οποίος είναι, ας το πούμε, και λίπανση μαζί. Για παράδειγμα, είναι και βοηθητικό, αλλά ταΐζει κιόλας. Και για ποιο μιλάμε? Φυσικά μιλάμε για άμινο cell PK, που σημαίνει αμινοξέα και δύναμη, που σημαίνει φόσφορος και ανθοφορία, που σημαίνει κάλιο για την ποιότητα καρπού, που σημαίνει ορμόνες για την ανάπτυξη, που σημαίνει αντιστρες ουσίες. Αυτά που είπαμε παραπάνω. Για να μην σας βάλω σε τεχνικούς όρους, ο φόσφορος του συγκεκριμένου προϊόντας είναι, θα τον έλεγα, έξυπνο, γιατί έρχεται και κουμπώνει πάνω στα αμινοξέα. Και ο φόσφορος είναι αρκετά σημαντικός για την ανθοφορία στο δέντρο μας. Έτσι. Απορροφάται δηλαδή πάρα πολύ εύκολα και δεν πάει χαμένος. Όταν μιλάμε λοιπόν για ανθοφορία και παραγωγή, μπορούμε με ένα top πραγματικά προϊόν, το Amino Cell PK, να παίξουμε και ανθοφορία και παραγωγή και λίπανση και αντιστρες. Τα δώρα έρχονται αύριο, χρωστάμε στους νικητές, θα παραλάβω από EVIP, που σημαίνει θα μπουν στην courier και θα σας έρθουν για το ράντισμα του Απριλίου. Η EVIP και ο Δημήτρης ό,τι υπόσχεται το πραγματοποιεί. Επαναλαμβάνω, να το γράψω κιόλας εδώ, τα δώρα από το προηγούμενο live. Παιδιά, όσοι δεν κάνατε κοινοποίηση, κάντε καμιά κοινοποίηση, να ανεβούμε λίγο στα likes. Τα δώρα από το προηγούμενο live έρχονται την Πέμπτη και θα σας σταλούν. Λοιπόν, με τους διαφιλικούς ψεκασμούς έχω πετύχει κάθε χρόνο και παραγωγή και νεαβλάστηση χωρίς βασική 5 χρόνια σε ξερικό ελαιόν. Λοιπόν, ο Μάικ, τον οποίο τον ευχαριστώ πολύ. Νίκος Μίγκος, καλησπέρα Δημήτρη, καλησπέρα σε όλους. Να είσαι καλά Νικόλα. Κάτι πάρα πολύ βασικό το οποίο το έχει πει και ο κύριος Παυλίδης. Το έχει πει και ο κύριος Παυλίδης. Ναι, ο διαφιλικός μπορεί να το βάλει στα δέντρα σου σε ένα πρόγραμμα 6-8 διαφιλικών το χρόνο. Πίσω η φανέλα Ραμπαλάκος, τη βλέπετε, η μαύρη. Φανέλα Ραμπαλάκος, έτοιμη να φορεθεί, και από εδώ Copper CU και Άμινο 16. Λοιπόν, τι έλεγα, κόλλησε το μυαλό μου τώρα. Τι έλεγα ρε, βοηθήστε. Σε ό,τι αφορά τους διαφιλικούς ψεκασμούς και τη λίπανση στο έδαφος. Τίποτα δεν μπορεί να αντικαταστήσει το φαγητό της ελιάς από τη ρίζα. Κανόνας απαράβαντος. Θα πρέπει
Εάν ακολουθούμε πρόγραμμα διαφυλικών ψεκασμών, να παρακολουθούμε τι γίνεται κάτω. Κάτω χρειαζόμαστε μικροοργανισμούς, χρειαζόμαστε οργανική, χρειαζόμαστε ορυκτά, χρειαζόμαστε φουλβικά, χουμικά, χρειαζόμαστε μικροστοιχεία και μακροστοιχεία. Ανά 2-3 χρόνια λοιπόν θα πρέπει κάτι να προσθέτουμε στο έδαφος. Εγώ είμαι αυτής της άποψης και ο κύριος Παυλίδης το έχει πει, προς τιμή του άνθρωπος, τα λέει πάντα όπως πρέπει, έτσι. Φυσικά και αν έχουμε ένα πολύ καλό έδαφος με μηδενικές ελλείψεις και τα λοιπά, υπάρχουν τέτοια χωράφια, τα οποία επί χρόνια παλεύανε με κοπριές και λοιπά και είναι υπερτούμπανα και τώρα παλεύονται μόνο με διαφυλικά. Πουχου, το χωράφι που βλέπετε στα βίντεο δεν έχει πέσει κόκκος για 3 χρόνια. Κόκκος. Πέρα από οργανικά που ρίχνω. Έτσι. Τα οποία έχω πει ότι τα χρησιμοποιώ, μικροοργανισμούς, λεωναρδίτες, κάνω χορτοκοπή, αυξάνω τη χλωρίδα μέσα στο εδάφι μου και πάει λέγοντας. Έτσι. Καλή Ανάσταση. Ο Στέφανος ο Κατής με ρωτάει, άκου να δεις φίλε, από τη στιγμή που μπαίνεις με άμυνο σελ PK μέσα, καλό θα είναι να μην παίξεις με μομπόρ. Εγώ δηλαδή όταν παίζω με άμυνο σελ PK δεν θα το έβαζα. Και το μομπόρ μαζί είναι, ξέρω εγώ, είναι υπερβολή. Είναι υπερβολή, δεν ξέρω. Πάμε λίγο να δείτε και κάτι. Κάτσε να δω που το έχω. Πάμε λίγο. Για να αναλύσουμε κάποια πράγματα. Περιμένετε λίγο. Για να αναλύσουμε λίγο. Ξέχασα να το παίξω. Και θα σας το αναλύσω αμέσως. Για πάμε λίγο. Δεύτερη εφαρμογή στην ελιά. Είμαστε σε έναν ελαιόνα που βρίσκεται στο κατάλληλο στάδιο. Είμαστε στο κρόκιασμα, θέλουμε η ταξιανθία να έχει μεγαλώσει και να έχει αρχίσει να φουσκώνει πριν από την άνθηση. Έως και 10% ανοιχτό λουλούδι μας κάνει. Σε αυτό λοιπόν το στάδιο προτείνουμε 3 διαφορετικές επιλογές. Η πρώτη κλασική, άμυνο 16, απλό, 5 λίτρα στα 1000 λίτρα νερό μαζί με 1 κιλό μογόρ, 0,16-16, 11% βολιδένιο, 8% βόρειο, εξαιρετικό καρποδετικό και 1 λίτρο 28,0. Δεύτερη επιλογή, άμυνο 16 με βόρειο και ψευδάργυρο. 5 λίτρα στα 1000 λίτρα νερό μαζί με 2 λίτρα 28,00. Και τρίτη επιλογή, κορυφαία για μένα, από την καινούργια μας σειρά Amino-Cell, το Amino-Cell PK, 2,5 λίτρα 1000 λίτρα νερό, αμινοξέα με φωσφοροκάλιο, κορυφαία λύση. Κορυφαία λύση, παιδιά. Κορυφαία όμως λύση. Μιλάμε για κορυφαία λύση. Έτσι. Όπως είδες λοιπόν, το Amino-Cell PK θα πάει μόνο του. Αν με ρωτάς, είδες ότι ο κύριος Παυλίδης πρότεινε και το άζωτο, ειδικά για αυτούς που δεν έχουν κάνει βασικές, που δεν έχουν ρίξει άζωτα κάτω, που ίσως δεν κάναν κάτι μέχρι σήμερα, δηλαδή από το Δεκέμβρη και μετά δεν έχουν κάνει κάτι, έτσι. Σίγουρα θα πρέπει να μπει η θρέψη τώρα μέσα στο χωράφι μας. Δηλαδή δεν θα πάμε να παλέψουμε μόνο με αμινοξέα, παράδειγμα, μόνο με βιοδιέγερση. Την περίοδο αυτή η ελιά έχει ανάγκη και από στοιχεία. Κάτι που θα ήθελα να τονίσω. Επαναλαμβάνω, κάτι που θα ήθελα να τονίσω. Όσοι δεν έχετε κάνει like, κοινοποίηση, καρδούλα,
θα μου δώσετε ιδιαίτερη χαρά και δύναμη να μου κάνετε ένα πασχαλιάτικο δώρο, να κοινοποιήσετε το live. Ευχαριστώ εκ της διευθύνσεως. Λοιπόν, θα σας το πω τώρα και στα επόμενα live και μέχρι τη Συγκομιδή, που θα ξανακάνουμε τα βίντεο με τη βοήθεια του Θεού στη Συγκομιδή και θα δούμε ξανά τα δέντρα, θα σας πω το εξής. Ένας ψεκασμός ίσον κανένας. Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι Γενάρη δεν έκανες τίποτα, Φλεβάρη δεν έκανες τίποτα, Μάρτη δεν έκανες τίποτα και δεν πρόλαβες. Εάν κάνεις τώρα τον ψεκασμό, τώρα, μαζί με φυτοπροστασία σε παρακαλώ, και να κλαδέψεις και τα δέντρα σου σε παρακαλώ. Εάν κάνεις τώρα την πρώτη εφαρμογή και έχεις χάσει όλες τις άλλες, δηλαδή χειμώνα δεν έκανες βορδιγάλιο, δεν έκανες χαλκό, δεν έκανες μετασυλλεκτική εφαρμογή και τα έχεις χάσει όλα, θέλω να ξέρεις κάτι. Επειδή εγώ λέω τη γλώσσα της αλήθειας. Εάν κάνεις ένα ψεκασμό τώρα, μην περιμένεις να δεις ούτε μισό αποτέλεσμα στα δέντρα. Θα δεις μία βελτίωση για 10-15 μέρες, αλλά αυτά που θα περιμένεις δεν θα τα πάρεις. Στο υπογράφω με σφραγίδα. Ένας ψεκασμός ίσον κανένας. Ό,τι σου λέω και ό,τι θα σου πω έχει κατελάχιστο για να ανταλλάζουμε φωτογραφίες και να κατεβάζουμε δέντρα 200 κιλών και να τα ανεβάζουμε στο κανάλι, έχει κατελάχιστον 4 εφαρμογές. Επαναλαμβάνω, μην περιμένεις με ένα ψεκασμό Μαρτίου ή Απριλίου να πας τον Αύγουστο να κάνεις κάλια και να πάρεις μια καλή παραγωγή. Δεν υπάρχει πιθανότητα καμιά. Στο λέω εγώ. Θα είναι κατά τύχη, γιατί τα δέντρα σου φέτος ήταν η σειρά τους. Εάν θέλεις καλή καρπόδεση, εάν θέλεις καλή καρποσυγκράτηση, θα σε παρακαλέσω να κάνεις τουλάχιστον 4. Θα μου πεις, Δημήτρη, 4 ψεκασμούς, θα σου απαντήσω. Δώσε 3 λεπτά να στο αποδείξω. Άκουσέ με. Ας υποθέσουμε ότι ο ένας ψεκασμός κοστίζει 10 ευρώ. Άρα οι 4 κοστίζουν 40. Άρα ξοδεύεις για 4 ψεκασμούς 40 ευρώ. Ευχαριστώ για τις καρδιές και τις κοινοποιήσεις. Ευχαριστώ. Αυτό που θέλω να σου ξεκινήσω πρώτα είναι να πάμε στα δέντρα, αυτά που ψεκάστηκαν μία φορά. Κατά πάσα πιθανότητα η καρπόδεση και καρποσυγκράτηση θα είναι μείον χ από το αν κάνεις 3 και 4 φορές σωστά τους διαφυλικούς ψεκασμούς. Αυτό είναι στατιστική και μαθηματικά. Δεν μπορεί ένας φροντισμένος ελαιώνας να κάνει τα ίδια νούμερα με έναν αφρόντιστο. Μην ξεχάσουμε και αυτά που ξέρουμε. Και συνεχίζω λοιπόν. Ξόδεψε 40 ευρώ. Εάν στην καρπόδεση και στην καρποσυγκράτηση συγκρατήσεις ένα 10% καρπών παραπάνω πάνω στο δέντρο, τα παίρνεις τα λεφτά σου πίσω στη Συγκομιδή, ναι ή όχι? Γιατί εγώ στη φετινή Συγκομιδή το απέδειξα με κιλά και μαθηματικά. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Ότι φροντίζοντας σωστά το δέντρο, δίνοντας τα στοιχεία εκείνα τουλάχιστον 4 φορές, τα λεφτά σου ανεξάρτητα από το ποια θα είναι η τιμή, θα τα πάρεις πίσω. Και είναι μαθηματικά βέβαιο αυτό. Γιατί θα τα πάρεις πίσω? Γιατί το δέντρο σου, όταν μετά τον πρώτο χρόνο
μπει τον δεύτερο, μπει τον τρίτο και αποκτήσει μία σειρά διαφιλικών ψεκασμών με συγκεκριμένο πλάνο, θα ξέρουν ότι κάθε χρόνο, αφού σου κάνουν παραγωγή, ότι θα έρθει ο Μίτσος και μετά την παραγωγή θα τα ξαναφροντίσει. Ατάκες, συμβουλές, καθοδηγήσεις, οι οποίες λένε ότι η ελιά δεν έχει ανάγκες, εμένα με αφήνουν αδιάφορο. Τις ακούω, αλλά με αφήνουν αδιάφορο. Θεωρώ ότι τουλάχιστον με τις συνθήκες που έχουμε τις περιβαλλοντικές, τουλάχιστον κλάδεμα, εδαφοβελτίωση και μυκητολογικές είναι τρία βασικά πράγματα που δεν μπορεί πλέον κανείς να τα αποφύγει. Είτε βιολογική είτε συμβατική. Κάτι άλλο που θα ήθελα να προσθέσετε αυτή την περίοδο και μετά, σε συνεννόηση με το γεωπόνο σας πάντα, είναι να προσέξετε τις εντομολογικές. Πράγμα που σημαίνει ότι είτε βιολογική είτε συμβατική, πάρτε κάποια μέτρα προστασίας από τώρα, θα με θυμηθείτε. Επαναλαμβάνω, είτε βιολογική είτε συμβατική, σε συνεννόηση με το γεωπόνο σας, πάρτε μέτρα προστασίας και για τις εντομολογικές, θα με θυμηθείτε, σας το λέω πάλι, όπως σας το είπα και πέρσι. Και πολλοί μου στέλνατε, δεν έχω δάκο, δεν έχω πυρηνοτρίτη. Δημήτρη, σε ευχαριστώ. 10 άτομα πέρσι, από τα πόσα περάσαν από το live, έκαναν πιστά αυτά που είπαμε. Και τους ευχαριστώ. Το Σεπτέμβρη μου λέγανε, δεν έχω δάκο, δεν έχω γλυοσπόριο. Τώρα θα ξεκινήσει το πάρτι για το δάκο. Παιδιά, τώρα θα ξεκινήσει το πάρτι για το δάκο. Τώρα θα πάρεις μέτρα προστασίας. Τώρα. Είτε βιολογικά είτε συμβατικά. Πάρτα από τώρα και θα με θυμηθείς. Στο έδαφος μόνο με αταπουργίτη, χουμικά, κοπριά και στάχτη. Για τη στάχτη, φίλε μου, πάμε λίγο στο θέμα στάχτης. Η στάχτη είναι κάτι συγκεκριμένο και δεν θα πρέπει να γίνεται αλόγιστη χρήση. Η στάχτη περιέχει στοιχεία μέσα της, για να μην σε μπερδέψω τώρα, η οποία πραγματικά δύσκολα απορροφώνται από το έδαφος. Είναι πολύ καλύτερο να πας σε εμπορικές ονομασίες που βασίζονται πάνω στη στάχτη, παρά να ρίχνεις τη στάχτη έτσι. Και επίσης να μην κάνεις προσθήκη παραπάνω από μία στην πενταετία. Αταπουργίτης, χουμικά, λεωναρδίτης, δεν το συζητάμε, εννοείται και μπράβο σου, και ειδικά στα ορυκτά, όσο μεγαλώνει το δέντρο, τα βγάζουμε προς τα έξω, παιδιά. Δεν τα ρίχνουμε κοντά στη ρίζα, όσο μεγαλώνει το δεντράκι, τα βγάζουμε προς τα έξω. Κοκοφίνικας. Μπράβο, μπράβο, τέτοια μηνύματα θέλω, τέτοιο επίπεδο καναλιού γουστάρω. Αυτό το επίπεδο καναλιού το γουστάρω. Από τα γαρίφαλα που έχω στη δουλειά και όλα αυτά πιστεύω θα βοηθήσει το έδαφος. Μπείτε, διαβάστε για τον Κοκοφίνικα. Τζον Ρουμελιωτάκης. Respect, γιατί είναι ένα επιστημονικό άρθρο που ασχολούμαι τα τελευταία 2 χρόνια μέχρι να καταλήξω και να τον βάλω. Μπράβο ρε Γιάννη, τέτοια μηνύματα θέλω και πολύ γουστάρω. Ο Γιάννης, ο Τζιμογιάννης μου λέει ότι δουλεύει αμινοξέα σε κάθε ψεκασμό. Ο Γιάνναρος, ο οποίος είναι στήριγμα στο κανάλι και τον ευχαριστώ, όπως και πολλοί άλλοι, κάνει κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ό,τι κάνω κι εγώ. Υπάρχει ένα πειραματικό κτήμα, όπου γίνονται 8 ψεκασμοί μόνο αμινοξέα. Άμινο 16. Σε αρπεκίνες και κορονέικες.
αμινοξέα σε αρπεκίνες και κορονέικες κάθε μήνα για 8 μήνες σερί. Από Φλεβαρο-Μάρτι μέχρι εκεί Οκτώβρη-Νοέμβρη. Κάθε μήνα προσθήκη. Σε κάποια άλλα γίνεται στη ρίζα. Σε κάποια άλλα γίνεται διαφυλικά. Τα αποτελέσματα θα τα δούμε. Θα τα δούμε. Πολύ σημαντικό μήνυμα, πολύ ωραίο μήνυμα, κοκοφίνικας στους ελαιώνες. Πάρα πολύ ωραίο μήνυμα. Στα σχόλια θέλω ερωτήσεις, απορίες και πόσοι από εσάς που με βλέπετε έχετε κάνει κάποια πράγματα από αυτά που λέμε. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο επίσης να ευχαριστήσω Λαμία, Κατερίνη, έχω ξεχάσει και που έχω κλαδέψει, Αθήνα, Γιάννενα, Ιγουμενίτσα, Θράκη. Κλαδέψαμε μέχρι σήμερα πάνω από 1500 δέντρα εδώ από το κανάλι. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Τελειώνουν τα κλαδέματα αρπεκίνας και πάμε για κλάδεμα ανανέωσης στη Στυλίδα, νομό Φιώτιδας. 550 δέντρα. Με ρωτάτε πάρα πολύ, Μίτσο, μέχρι πότε να κλαδέψω. Θέλω να σας πω το εξής, γιατί θα ακολουθήσουν και βίντεο. Τα κλαδέματα ανανέωσης μπορούν από τη στιγμή που δεν περιμένεις παραγωγή να τα κάνεις άνετα μέχρι και τέλη Μαΐου. Οι θερμοκρασίες είναι χαμηλές, απλά θα πρέπει μετά να ακολουθήσεις διαφυλικούς, όμορφους, ωραίους και σωστούς. Εντάξει, κλαδέματα ανανέωσης άνετα, χωρίς κανένα πρόβλημα. Εγώ και καλοκαίρι κάνω κλάδεμα ανανέωσης και πρόβλημα δεν έχω. Σε ό,τι αφορά το κανονικό κλάδεμα, προχωράμε κανονικά, χωρίς άγχος, μέχρι και το κρόκιασμα. Άνετα. Επαναλαμβάνω, θα γίνουν και πολλά κλαδέματα πάνω στην ανθοφορία, σε ελαιώνες μάρτυρες. Εδώ και 3 χρόνια κάνω πειράματα, μου λέει ο Μιχάλης, με χρήση ψυχανθών. Μέχρι τώρα πολύ σημαντική διαφορά. Σημαντική επίσης και η κάλυψη με κομμένα χόρτα. Οτιδήποτε κρατάει το έδαφος του νερό βοηθάει. Ο Νίκος ο Μίκος. Παιδιά, η χορτομάζα είναι ό,τι σημαντικότερο μπορείτε να βάλετε, ακόμα και αν είναι ζυζάνια, να το πω έτσι. Η χορτομάζα από το τίποτα είναι το πιο σημαντικό πράγμα που μπορείτε να βάλετε στο ριζικό σας σύστημα για να βοηθήσετε καρπόδεση, καρποσυγκράτηση, ανθοφορία. Όσο και να γελάτε, η χορτοκοπή βοηθάει καρπόδεση, καρποσυγκράτηση, ανθοφορία. Το πώς θα το πούμε. Ο Κώστας ο Φραγκάκης, έχω βρει θεραπεία για τα καρκινώματα 5 ετών, φέτος είμαι στο 3ο έτος. Μιχάλης Καραγιάννης, είναι τζάμπα δώρο. Τα ψυχανθή, τα αγροστόδη, τα κτηνοτροφικά, όλα αυτά, παιδιά, ακόμα και τα λουλούδια, είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Θα σας πω κάτι το οποίο θα σας φανεί κουλό και αστείο. Θα σας φανεί αστείο, αλλά έχει πιάσει σε ένα χωράφι. Όταν, για παράδειγμα, δεν μπορώ να πάω να αγοράσω για οικονομικούς λόγους, ρε παιδί μου, να αγοράσω βίκους, λούπινα και τέτοια. Όταν δεν μπορώ. Εντάξει. Γιατί έχω δυσκολευτεί, γιατί έχω πολλά έξοδα κτλ. Τι κάνω, παιδιά, τι κάνω. Πάω σε αλυσίδες σούπερ μάρκετ και αγοράζω τα no-name προϊόντα που είναι ρεβίθια, φακές, φασόλια, τα no-name, έτσι. Αυτά που έχουν 30-40 λεπτά το μισό κιλό. Τον ένα μήνα θα πάρω 50-100 φακελάκια τέτοια. Εκεί Σεπτέμβριο-Οκτώβρη να έχει βροχές, έτσι. Ή Φλεβαρο-Μάρτι, ξέρω εγώ. Ανάλογα με το ποια είναι η εποχή. Μπαίνω λοιπόν στο χωράφι και αρχίζω και πετάω. Τα πετάω μέσα. Θα μου πεις, πιανή.
θα σου πω, δεν πιάνει στο 100%, πιάνει στο 20-30, αλλά πιάνει. Εάν σου πέσουν μία φορά οι σπόροι και σου πιάσει, μετά ξανά και ξανά και ξανά στη χορτοκοπή, εάν την κάνεις σωστή διαχείριση, θα γεμίσει το χωράφι σου φακές, ρεβίθια, φασό. Είναι πάρα πολύ σημαντικά, αρακά, μπιζέλια. Αγοράζω σπόρους στα φακελάκια, τους βάζω σε νερό, κάνα 48ωρο, με μέλι μέσα, ρίχνω μέλι νερό, κανέλα και οι σπόροι σε ένα κουβά με νερό, 48 ώρες να του μπανιάσουν. Και μπαίνω μέσα στα χωράφια και δίνω. Και όπου πάνε. Με 50 ευρώ το μήνα, ξέρω εγώ, 3-4 φορές το κάνω έτσι. Η Αθανασία η Σταματίου. Και ακόμα μία γυναίκα στην παρέα μας. Πόσο όμορφο να βλέπω και τις κυρίες του καναλιού να μιλάνε. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, η γυναίκα να απελευθερωθεί, να μιλήσει και να μην φοβάται. Οι γυναίκες είναι αγαπημένα μέλη του καναλιού. Με πολύ ωραία σχόλια, πολύ ωραίες ιδέες και αγωνίστριες σοβαρές. Τις ευχαριστώ και μπράβο σας που είστε εδώ. Λοιπόν, κυρία Θανασίου, στο κρόκιασμα έριξα άμυνα με βόρειο και ψευδάργυρο. Ωραία. Από τη στιγμή που τώρα στο κρόκιασμα κάνατε αυτό, όταν θα έρθει ο καρπός σαν μπιζέλι, καλό θα είναι να πάρετε μέτρα προστασίας για μύκητες έντομα και όταν ο καρπός γίνει σαν μπιζέλι, θα προχωρήσουμε στον τρίτο ψεκασμό που είναι το σωστό δέσιμο, να μείνουν παραπάνω δηλαδή καρποί πάνω στο δέντρο μας. Έτσι. Ακόμα και τον γκαζόν. Παιδιά, τον γκαζόν. Συγγνώμη για το τσιγάρο. Τον γκαζόν. Ξέρετε πόσα σημαντικά στοιχεία έχει το γκαζόν πάνω του, σαν χορτοκοπή που πέφτει στις ελιές. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τα στοιχεία που έχει το γκαζόν, παιδιά. Μπράβο ρε Όλγα, μπράβο. Μπράβο. Μου λέει ο Μάικ ένα πάρα πολύ σημαντικό σχόλιο και θα ήθελα να κάνω και μία παρέμβαση προσθήκη πάνω σε αυτό. Πάμε μία τελευταία κοινοποίηση, είναι 10:30. Καρδούλες θέλω, παιδιά, δεν έχουμε. 40 like μόνο, ρε. Ρε, μόνο 40 like. Είναι δυνατόν τέτοιο live, Μεγάλη Δευτέρα, μόνο 40 like και δεν έχουμε πάρει 50 κοινοποίησεις? Λοιπόν, ρε, εμείς οι αγρότες πρέπει να δίνουμε το παράδειγμα. Δεν είμαστε γεωπόνοι εμείς, είμαστε αγρότες. Μεροκαματιάριδες. Πρέπει να σπάμε τις μετρήσεις. Πλάκα, παιδιά. Φτάσαμε 16.200 άτομα. Ποιος θα μου το έλεγε ότι θα φτάσετε το κανάλι 16.200 άτομα και θα το κάνετε το δεύτερο κανάλι στην Ελλάδα. Είμαστε το δεύτερο κανάλι ελαιοκομείας στη χώρα μέσα σε 27 μήνες και σύντομα σας υπόσχομαι να γίνουμε το πρώτο. Θα γίνουμε το πρώτο κανάλι ελαιοκομείας. 16.200 εγγραφές, 16.200 ευχαριστώ σε όλους σας. Μέσα από την καρδιά μου. Λοιπόν, τι έλεγα, κάτσε να δω. Για τα ψυχανθή και τα πρόβατα. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ για τα like. Έλα να ανεβούμε. Σε ένα σεμινάριο 3ωρο διαδικτυακά που είχα παρακολουθήσει, που είχε γίνει στην Κρήτη, είχε αναφερθεί κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Οι ουσίες που αφήνουν τα πρόβατα περνώντας
από το χωράφι μας σε σχέση με αυτά που παίρνουν είναι μέρα με νύχτα. Επαναλαμβάνω, οι χρήσιμες ουσίες που αφήνουν πρόβατα, κατσίκια, γελάδια και ό,τι άλλο που περνάει μέσα από το χωράφι μας σε σχέση με αυτά που παίρνουν είναι μέρα με νύχτα. Και τι θέλω να πω με αυτό. Το πρόβατο που περνάει και σου τρώει τη βλάστηση από κάτω θα περάσει, θα φάει και θα φύγει. Θα σου φάει 5-10 κιλά, ξέρω εγώ, χόρτα και θα σου αφήσει 40 γραμμάρια κοπριά, όπου από αυτό μέσω διαδικασιών θα πάρεις 4 γραμμάρια άζωτο. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω είναι ότι η κτηνοτροφία, ναι, είναι χρήσιμη, αλλά όταν τα παράγωγα τα παίρνεις σε μεγάλες ποσότητες και τα ρίχνεις στον ελαιώνα. Αλλιώς το προβατοκατσίκι που θα περάσει από τον ελαιώνα θα φάει, θα πιει, θα σου φάει τη χλωρίδα και θα φύγει. Αυτά που θα σου αφήσει μέσα είναι πραγματικά ελάχιστα σε σχέση με αυτά που θα σου πάρει από το έδαφος. Εάν σου φάει βίκο, εάν σου φάει ξυνήθρα, εάν σου φάει και στο ξεριζώσει και στο βγάλει. Και ο Αργύρης, ο Ρουμπής, καλησπέρα την Κεντρική Εύβοια. Την αγάπη μας στην Κεντρική Εύβοια και την ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή της. Γενικώς ευχαριστώ όλη την Ελλάδα. Ένα πολύ δυνατό live σήμερα. Δεν σας περίμενα τόσους. Μεγάλη Δευτέρα. Μεγάλο ευχαριστώ. Και βακτηριοπροστασία μαζί με το άμυνο. Μπράβο. Μπράβο. Πολύ σωστά. Ναι, ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο, παιδιά. Σας παρακαλώ, βοηθήστε λίγο στα σχόλια. Βοηθήστε λίγο. Είμαστε 80 άτομα μέσα. Πολύ καλό live. Πάμε να γίνουμε 100, ρε παιδιά. Μπορούμε να κάνουμε κοινοποιήσεις, να γίνουμε 100 άτομα στο live, να σπάσουμε την κατοστάρα, έτσι οι αγρότες εμείς μεταξύ μας. Μπορούμε να μπούμε 100 άτομα στο live, να πιάσουμε την κατοστάρα, να τη δω να σπάει. Λοιπόν, ο Νίκος ο Μίγκος θέτει ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο, το οποίο θα ήθελα να μου απαντήσετε και να με βοηθήσετε. Επαναλαμβάνω, θα ήθελα το σχόλιο σας. Σε ποια περιοχή είστε ήδη στο κρόκιασμα? Στη Βόρεια Ελλάδα, εχθές που ήμουν στα δέντρα, μόλις άρχισαν να ανοίγουν οι οφθαλμοί και να ξεχωρίζουν οι βλαστοφόροι από τους ανθοφόρους. Ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο. Σας παρακαλώ, όσοι θέλετε, θα ήθελα στα σχόλια να μου πείτε την περιοχή σας και σε τι φάση βρίσκονται τα δέντρα σας. Δεν είναι κάτι υποχρεωτικό, είμαστε μια παρέα όμως και θα ήθελα πολύ τη βοήθειά σας για να ξέρουμε πού βαδίζουμε. Κόρινθο η κυρία Σταματίου, μάλιστα. Στη Θεσσαλονίκη, λέει ο Μιχάλης, δεν μπαίνουν πρόβατα και τα λοιπά. Φυσικά το καταλαβαίνω αυτό, εννοείται. Για όσους μπήκαν τώρα, καταρχήν ευχαριστώ και για τα μηνύματά σας στο Facebook. Πραγματικά είστε απίθανοι. Είστε πραγματικά απίθανοι. Πάμε πολύ γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα, να πούμε από σε 2-3 λεπτά μέσα τι ακριβώς για αυτούς που τώρα μπήκαν, τι ακριβώς είπαμε στο live. Στο live, παιδιά, ως τώρα, 3 λεπτά ανακεφαλαίωση, είπαμε πάνω απ' όλα θέλουμε κλαδεμένα δέντρα. Θέλουμε κλαδεμένα δέντρα, να έχουμε ήλιο αέρα, ώστε να έχουμε καλή ανθοφορία, να δέσουν καλά οι ταξιανθίες, να μην έχουμε πρόβλημα. Έχουν πέσει πάρα πολλά νερά και αυτό είναι και καλό, αλλά είναι και κακό. Είναι καλό, αλλά είναι και κακό, διότι οι μυκητολογικές μας θα κάνουν πάρτι εάν δεν πάρουμε μέτρα προστασίας. Αλλά κλάδεμα και για όσους δεν έχουν πάρει μέτρα προστασίας σε μυκητολογικές και τα λοιπά,
θα είναι πάρα πολύ καλό να μπείτε στη διαδικασία, παιδιά, να κάνετε το κλάδεμά σας ακόμα και αν είστε στο κρόκιασμα, δεν έχετε κανένα απολύτως πρόβλημα να ολοκληρώσετε το κλάδεμά σας και να προχωρήσετε πάνω απ' όλα σε διαφιλικές εφαρμογές με την καθοδήγηση του γεωπόνου για τις ασθένειες αυτές που μπορεί να προκύψουν. Αυτό που επίσης είπαμε, παιδιά, είναι η χορτοκοπή. Η χορτοκοπή, αν μπορείτε να την καθυστερήσετε μέχρι τέλη Μαΐου και δεν έχετε προβλήματα με ζυζάνια, πράγματα κτλ. Και φωτιές, αν και έχουν πέσει πάρα πολλά νερά, καλό θα είναι για να καταπολεμήσετε και την μη χρήσιμη πανίδα, να κόψετε χόρτα όσο το δυνατόν πιο αργά. Γιατί αυτό θα σας βοηθήσει και στη χρήσιμη πανίδα, θα σας βοηθήσει όμως και στην καλή καρπόδεση και στην καλή καρποσυγκράτηση και στη βελτίωση του εδάφους και στο να ρίξετε τη θερμοκρασία στο ριζικό σύστημα της ελιάς κατά την περίοδο την κρίσιμη που είναι τέλη Μαΐου, Ιούνιο, Ιούλιο, να πετύχουμε μια καλή καρπόδεση. Τα στοιχεία τα οποία είπαμε ότι χρειάζονται και έπαιξε και το βιντεάκι πριν λίγο, είναι το βόρειο για καλή ανθοφορία, καλή καρπόδεση, αυξημένη γονιμοποίηση, μείωση της ανθόπτωσης. Να μην έχουμε προβλήματα με τα άνθη, να μην χάνουμε δηλαδή καρπό. Είναι το μολυβδένιο που πολλοί δεν το χρησιμοποιούμε ή δεν το είχαμε στη ζωή μας, γιατί βοηθάει στην ανάπτυξη και υποστηρίζει υπερβολικά την ανθοφορία μας. Εάν λείπει από τα δέντρα μας, το δέντρο φαίνεται καχεκτικό, φαίνεται άρρωστο, έχει μια κακή ανάπτυξη και έτσι δουλεύει και το άζωτό μας πάρα πολύ σωστά. Τα αμινοξέα μας που δίνουν ενέργεια στο φυτό θα μειώσουν το στρες, ειδικά τώρα από την κακοκαιρία, βροχές, χαλάζι, καταιγίδες. Βοηθάει υπερβολικά πολύ την ανθοπορία και την καρπόδεση, βοηθούν τα υπόλοιπα στοιχεία να απορροφηθούν, αλλά κυρίως είναι ενισχυτικό νεανικότητας. Βοηθάει το δέντρο μας να φαίνεται φρέσκο, βοηθάει το δέντρο μας να φαίνεται νέο, να μπει δηλαδή μπουσταρισμένο, να μπει γερό, να μπει δυνατό, να μπει νεανικό κατά την περίοδο αυτή που είναι πάρα πολύ κρίσιμη. Ο ψευδάργυρος επίσης, που είπαμε άμυνο 16 με βόρειο και ψευδάργυρο. Γιατί τον θέλουμε? Γιατί χωρίς ψευδάργυρο δεν έχουμε βλάστηση και δεν έχουμε ανάπτυξη. Χωρίς ψευδάργυρο δεν έχουμε νέα βλαστάρια. Χωρίς ψευδάργυρο δεν έχουμε μεγάλα φύλλα. Δεν έχουμε ανεπτυγμένα φύλλα ώστε να γίνεται η φωτοσύνθεση που είναι τόσο σημαντική. Και επίσης δεν θα έχουμε και βοηθητικά στοιχεία για τις ορμόνες αυτές που αναφέρουμε. Τις ορμόνες που είναι πολύ χρήσιμες για την ελιά μας. Είπαμε για το άμυνο cell PK, όπου είναι και βιδιογέρτης, είναι και θρέψη. Είναι δηλαδή και λίπασμα μαζί για όσους δεν έχουν κάνει απολύτως τίποτα στα δέντρα τους. Έχουμε δηλαδή δύναμη, έχουμε ανθοφορία, έχουμε ποιότητα καρπού, έχουμε ανάπτυξη και κυρίως έχουμε αντιστρες ουσίες, ειδικά μετά από αυτές τις κακοκαιρίες. Και μιλάμε για τον έξυπνο φόσφορο, γιατί έρχεται και κουμπώνει άριστα πάνω στα αμινοξέα. Γι' αυτό και μιλάμε για ένα σούπερ προϊόν, διότι φτιάχτηκε έτσι ώστε να έρχεται και να δένει ο φόσφορος με τα αμινοξέα, ώστε να μην πηγαίνει χαμένος. Πώς δουλεύουν όλα αυτά μαζί? Πάμε τώρα να δούμε συνολικά. Το βόρειο τι κάνει? Δένει τον καρπό. Το μολυβδένιο τι κάνει? Βοηθάει το άζωτο να δουλέψει. Ο ψευδάργυρος τι κάνει? Δίνει ανάπτυξη, δίνει μεγάλα φύλλα, δίνει βλαστάρια. Τα αμινοξέα τι κάνουν? Δίνουν δύναμη. Το άμυνο cell PK τι κάνει? Όλα τα παραπάνω. είναι πραγματικά τόσο απλό, έτσι. Πραγματικά. Στην Κόρινθο θα έχουν, παιδιά, μηνύματα θέλω. Μηνύματα θέλω, αυτό που σας ρώτησα. Πού βρισκόμαστε, ρε παιδιά? Βοηθήστε, ρε παιδιά. Ρε παιδιά, βοηθήστε.
Τα ζώα εκτός από τη βλάστηση θα κάνουν ζημιά και στους χαμηλούς βραχίονες. Γι' αυτό καλό είναι τα ζώα να μην μπαίνουν στον ελαιώνα. Νίκος Λέκας, συνάδελφος εξαιρετικός ελαιοπαραγωγός, με στηρίζει από την πρώτη μέρα που ξεκίνησα, παράγει εξαιρετικό λάδι, αγαπάει τη δουλειά του, αγαπάει τους συναδέλφους του και τον ευχαριστώ για ακόμα μία φορά που είναι στο live. Νίκος, ευχαριστώ. Νίκος Μίγκος. Θυμάμαι πέρσι, λέει, αρχές Μαΐου ήμουν στη Χαλκίδα και οι ελιές ήδη είχαν καρποδέσει. Οι δικές μας στην Καβάλα δεν είχαν φτάσει ακόμα ούτε στο κρόκιασμα. Πάμε λίγο αυτό περί μύθου. Γιατί αυτός είναι ένας μύθος. Πάμε να καταρρίψουμε ένα μύθο. Βλέπουμε πάρα πολλά δέντρα που ανεβάζει κάποιες φωτογραφίες και λέει έδεσε η ελιά το Μάη. Προχώρησαν τα δέντρα πολύ μπροστά, έδεσε η ελιά το Μάη. Παιδιά, ό,τι και να κάνει η ελιά έχει τον κύκλο της. Τα δέντρα έχουν τη μνήμη τους. Είτε προχωρήσουν μπροστά, είτε προχωρήσουν πιο μπροστά, είτε πάνε πίσω, έχει το μηχανισμό αυτό η ελιά που θα κόψει την εξέλιξη και θα πάει σύμφωνα με τις μέρες και τις ώρες. Και πολύ απλά αυτά που έχουν κάποιες ανομαλίες, πολύ απλά δεν θα γίνουν ελιές. Απλό είναι το πράγμα. Το δέντρο ούτε για συγκομιδή θα πάει τον Αύγουστο, ούτε τον Ιούλιο. Η ελιά έχει τη μνήμη, έχει το μηχανισμό να ανακόψει αυτή την πορεία την πολύ γρήγορη. Άρα να μην βλέπουμε φωτογραφίες και σενάρια επιστημονικής φαντασίας ότι επειδή το Μάιο είδαμε μια ελιά, ελιδάκι ή ό,τι ξέρω εγώ, ότι πάμε για συγκομιδή τον Αύγουστο. Έτσι. Πολύ απλά δεν θα γίνει αυτό. Μιλάμε για την ελιά όπου έχει μνήμη και ξέρει που να πάει τα άνθη της και τα ελιδάκια της. Δεν σημαίνει ότι θα μπούμε για καρπό τον Αύγουστο. Εντάξει. Ο Μάικ Σέγγ λέει και εμείς δεν βάζουμε ζώα, μπαίνουν μόνα τους. Δυστυχώς αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, ειδικά σε ελαιώνες οι οποίοι είναι ορεινοί ή ημιορεινοί ή κοντά σε κτηνοτροφικές μονάδες ή ό,τι ξέρω εγώ, όπου τα ζώα, ναι, περνάνε και κάνουν ζημιές. Και δυστυχώς κάνουν ζημιές και στη βλάστηση και στο φλοιό των δέντρων, ειδικά τα κατσίκια. Αλλά τι να κάνουμε, χωρίς κτηνοτροφία δεν μπορούμε να ζήσουμε, παιδιά. Αγαπάμε κτηνοτροφία, αγαπάμε συναδέλφους κτηνοτρόφους. Τους στέλνω και την αγάπη μου γιατί οι κτηνοτρόφοι είναι κοντά μου και με στηρίζουν. Απλά λίγο προσοχή, ρε παιδιά, λίγο σεβασμό ένας στον άλλον. Κάπως μεταξύ μας να βοηθιόμαστε. Έτσι. Στην Κόρινθο, λέει η κυρία Θανασία, έχουν μούρα που ξεχωρίζουν έντονα στο δέντρο. Μάλιστα. Κοιτάξτε, υπάρχει μία διαφορετικότητα. Κεντροβόρεια, πάρα πολλά δέντρα δεν είναι καν στη φάση ταξιανθίας. Είναι αρκετά πίσω. Και ντρονότια και ανατολικά τα δέντρα είναι τελείως διαφορετικά. Αλλά να μου πείτε, αυτό παρατηρείτε κάθε χρόνο, παιδιά. Δηλαδή, είναι και φυσιολογικό στην κέντρο-βόρεια Ελλάδα τα δέντρα λόγω θερμοκρασιών να είναι πιο πίσω. Επίσης φέτος, εάν κάνω λάθος διορθώστε με, έχουν πέσει και αρκετά χιόνια. Αυτό είναι κάτι που βοηθάει πολύ. Εγώ για παράδειγμα που κλαδεύω στην Πιερία τώρα, έχω θερμοκρασίες αρκετά χαμηλές. 4, 5, τις πρωινές ώρες ειδικά. Αυτές οι θερμοκρασίες τραβάνε το δέντρο, έτσι. Δεν είναι τα 15, 12 που πιθανά να δούμε στην Ανατολή ή στο κέντρο ή στο Νότο ή στην Κρήτη, έτσι. Αυτά πάντα υπήρχαν στην Ελλάδα, στη χώρα μας, πάντα θα υπάρχουν. Δηλαδή, τα δέντρα θα πηγαίνουν πάντα ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες και την περιοχή. Ευχαριστώ κυρία Θανασία που μου γράφετε σχόλια. Ευχαριστώ. Η Κέρκυρα, η αγαπημένη, ο Κωνσταντίνος Χρυσικόπουλος. Σε κάποιες περιοχές έχουν σχηματιστεί μικρές ταξιανθίες. Σε άλλη περιοχή τώρα πάνε να ανοίξουν. Και η Κέρκυρα στο παιχνίδι. Με πάρα πολλά νερά
η Δυτική Ελλάδα φέτος. Στη Λάρισα, μας λέει ο Στέφανος, που είμαι εγώ, τώρα είμαστε στην φάση που μεγαλώνει ο ανθοφόρος. Ο ανθοφόρος. Για γράψε μας, Στέφανε, κάτι. Τι σημαίνει ανθοφόρος και τι σημαίνει βλαστοφόρος. Όποιος ξέρει ή θέλει. Στέφανε, σε σένα όμως πιο πολύ. Τι είναι ο ανθοφόρος και τι είναι ο βλαστοφόρος, Στέφανε, γιατί υπάρχουν και συνάδελφοι εδώ νεότεροι σε σχέση με εμάς. Όχι, όχι, κυρία Θανασία, όχι, συγγνώμη. Ξέχασα, όχι. Ζητάω συγγνώμη. Ναι, βέβαια έχει. Φωσφοροκάλιο είναι. Κυρία Θανασία, ναι, φωσφοροκάλιο είναι. Το άμινοσελ PK. Και ο φόσφορος μάλιστα είναι τέτοιος, ο οποίος έρχεται και δένει με τα αμινοξέα, κουμπώνει κατευθείαν. Είναι φωσφοροκάλιο, ζωτικά στοιχεία για τη θρέψη και την ανάπτυξη των φυτών. Έτσι. Γι' αυτό και το λέμε φωσφοροκάλιο. Οκ, κατάλαβα, αυτό είναι το θέμα. Καλησπέρα και άλλη Κρήτη, ο Παξιάς. Καλησπέρα από το Ηράκλειο της Κρήτης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε και σήμερα μαζί μου. Γεια σου Δημήτρη, είσαι φοβερός. Εθνική μνήμη. Να είσαι καλά, φίλε μου. Εσείς είστε φοβεροί, γιατί χωρίς εσάς εγώ δεν θα ήμουν εδώ. Είναι πάρα πολύ βασικό. Πρέβεζα, αγαπημένη. Άρε Πρεβεζάρα. Τα παραθαλάσσια δέντρα που είναι σε μεγαλύτερη απόσταση έχουν μεγάλη διαφορά και μιλάμε μια απόσταση χιλιόμετρων μικρή. Ναι, ναι. Κυρία Θανασία, ναι. Και θα γίνει και το επόμενο, και το επόμενο live που θα είναι ο επόμενος ψεκασμός θα έχει πάλι διαφορετικές συνταγές. Επίσης, αγαπημένοι μου φίλοι. Όχι, το ξέχασα. Για αυτούς που κάποτε με ακούσαν σε ό,τι αφορά τα ακάρεα, αν το θυμάστε, τα ακάρεα, θα γίνει και ένα ακόμα live για το θιάφι στην ελιά. Το θιάφι που το έχω βάλει στη ζωή μου τα 2 τελευταία χρόνια και έχω δει τρομερή βελτίωση με τα ακάρεα. Ναι, το θιάφι. Ραντιστά. Θα γίνει και live για το θιάφι στην ελιά, το θείο, το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο στοιχείο για τους ελαιώνες μας. Είναι στοιχείο που η ελιά το χρειάζεται. Και επίσης είναι ένα στοιχείο το οποίο δημιουργεί δυσμενέστατες συνθήκες για τα ακάρεα μέσα στο κτήμα. Αυτά βέβαια μόνο ο αγρότης μπορεί να σας τα πει, γιατί εδώ δεν πουλάμε φάρμακα, δεν κάνουμε εμπόριο λιπασμάτων, δεν μας ενδιαφέρει το κομμάτι αυτό. Εδώ είμαστε αγρότες, κλαδευτές και παίζουμε μπαλίτσα ως συνάδελφοι. Μπορούμε να ρίξουμε τώρα χαλκό σύμφωνα με τις οδηγίες του γεωπόνου. Εάν και εφόσον ο γεωπόνος σας κρίνει ότι πρέπει, ναι, μπορείτε να ρίξετε. Όμως θα προσέξετε πολύ τις μορφές του χαλκού. Εγώ αυτή την περίοδο, ναι, θα κάνω κόπερ, CU, είναι πίσω, αυτή την περίοδο. Εγώ θα ρίξω αυτόν. Από τότε που έπαθα ζημιά στην ανθοφορία και μου είπε ο γεωπόνος μου χαλκός πάνω στην ανθοφορία θα είναι σως, επέλεξα να κάνω. Ναι, λοιπόν, θα κάνω. Προσοχή όμως με το γεωπόνο σας τι είδος χαλκού θα σας δώσει. Δεν ρίχνουμε τώρα ό,τι ρίχνουμε το Δεκέμβρη. Λέει ο Στέφανος ο Κατής από τη... επίσης, το άμυνο 16 και ο χαλκός συνδυάζονται άριστα μεταξύ τους και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και εντομοκτώνα, είτε βιολογική είτε συμβατική. Θα το ξαναπούμε όπως σε όλα τα live,
τα pH των προϊόντων αυτών είναι τέτοια που συνδυάζονται άριστα. Το κάνω χρόνια, το ξέρω, δεν το βγάζω από το μυαλό μου. Εντάξει. Άρα μπορείτε να κάνετε και εντομοπροστασία. Πάνω απ' όλα πρώτο στο βιτίο τα αμινοξέα. Γι' αυτό και δεν χρησιμοποιώ προσκολητικό, κύριοι. Το προσκολητικό είναι τα αμινοξέα. Απλά τα πράγματα. Κατήργησα τα προσκολητικά από τη ζωή μου. Και γλιτώνω χρήματα. Μας λέει ο Στέφανος ο Κατής. Ο ανθοφόρος είναι ο βλαστός που θα μας δώσει τα άνθη, ενώ ο βλαστοφόρος είναι αυτό που θα μας δώσει τους καινούριους βλαστούς για την επόμενη καλλιεργητική περίοδο. Μπράβο. Λέει η Αθανασία, πέρσι χρησιμοποίησα και ζεόλιθο εν αλλάξει με καολίνη. Για το καλοκαίρι. Ναι, πολύ καλά προϊόντα, εξαιρετικά και το κάθε ένα έχει την σημασία του πάνω στο δέντρο. Εγώ δεν τα κάνω, κυρία Αθανασία, αυτό. Δηλαδή, άμυνο 16 και να βάλω και ζεόλιθο ή καολίνη και τέτοια, όχι. Όταν ρίχνουμε ορυκτά, ρίχνουμε προσκολητικό και σκόνες. Εγώ στο βιτίο δεν βάζω κάτι άλλο. Επίσης έχω σταματήσει εδώ και 2 χρόνια να κάνω ορυκτά στα δέντρα. Διότι τη λύση μου τη βρήκα με προϊόντα τα οποία είτε έχει 40 βαθμούς, είτε έχει 42, δεν έχω πρόβλημα κανένα. Ούτε με δάκο έχω πρόβλημα, ούτε με στρες έχω πρόβλημα. Ανέβηκαν και βίντεο στο κανάλι πέρσι με 45 βαθμούς, 47 βαθμούς, 42 βαθμούς, 50 στο έδαφος και συνεχόμενα έδειχνα την εικόνα των δέντρων. Αν μαζέψεις ελιές, λέει ο Γιάννης, ο Τζιμόγιαννης, και έχει ακάραια, θες ο ίδιος απολύμανση, λέει, γιατί θα σε πεθάνουν στα τσιμπήματα. Πάρα πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά, Γιάννη. Κορυφαίοι θαυμαστές, Κώστας Φραγκάκης, Στέφανος Κατίξ, Μάικ, Όλγα, ο Γιάννης ο Τζιμογιάννης, Αθανασία, Μιχάλης Καραγιάννης, Τζόρ Ρουμελιώτης, Νίκ Μίγκος, Κώστας Χρυσισκόπουλος για σήμερα. Παραλαμβάνουμε και τα δώρα σας την Πέμπτη, γιατί μου έρχονται πολλά. Τι εννοείτε, κυρία Αθανασία, ποια σας προτείνω? Γιατί ό,τι κάνω το ανεβάζω στο κανάλι εγώ. Και όλα αυτά όλοι οι ψεκασμοί ανεβαίνουν στο κανάλι, με ό,τι και αν κάνω. Είναι όλα ζωντανά, όλα με εικόνα, όλα σε διαφάνεια. Τίποτα κρυφό. Έρχονται πράγματα στο καλοκαίρι, τα οποία Fruit Fix και τα λοιπά και τα λοιπά. Είναι μπόλικα πράγματα που βοηθούν και είναι αντιστρες. Είναι πολλά, δεν είναι ένα. Θα δείτε 3-4 προτάσεις οι οποίες γίνονται κάθε φορά και δεν είναι μόνο αυτά, δηλαδή. Καταλάβατε. Δεν έχω πρόβλημα ούτε με τον καολίνη ούτε με το ζεόλιθο. Το ξαναλέω, είναι 2 εξαιρετικά προϊόντα και τα 2. Εντάξει. Απλά σταμάτησα τα ορυκτά γιατί βρήκα λύση με άλλα πράγματα. Δηλαδή, όταν δουλεύεις αντιστρες πράγματα πάνω στο δέντρο, έχεις καλό έδαφος, έχεις σωστές θερμοκρασίες, έχεις καλοκλαδεμένα δέντρα, έχεις το δέντρο σου σε μια νεανικότητα συνεχόμενη. Δεν μου είναι απαραίτητα, δεν με βοηθάνε κάπου. Απολύτως καμία βοήθεια. Όταν τον Ιούλιο
και τον Αύγουστο, ενώ είναι κάποιοι να κάνουν ένα ψεκασμό, εγώ κάνω 3 πιθανά. Από αρχές Ιουλίου μέχρι τέλη Αυγούστου, χωρίς δηλητήρια, άλλος που θα έκανε έναν, εγώ κάνω και 3. Και αν είναι για να ξοδέψω 200-300 ευρώ σε ορυκτά, θα ξοδέψω 20-30 και θα κάνω ψεκασμό αντιστρες. Και ο καολίνης και ο ζεόλιθος είναι εξαιρετικά προϊόντα. Επαναλαμβάνω, πρόκειται για 2 εξαιρετικά προϊόντα που παράπονο κανένα δεν έχω. Όμως απλά, κυρία Αθανασία μου, δεν τα χρησιμοποιώ. Έτσι. Δεν μπορώ να πω κακιά κουβέντα τώρα για τον καολίνη ή για τον ζεόλιθο ή για τον αταπουλγίτη. Κάθε ένα έχει τη σημασία του. Πάμε ερωτήσεις, πράγματα, απορίες. Καλά πήγαμε, ωραίο live ήταν. Δεν σας περίμενα. Τέτοια μέρα οριακά πιάσαμε τα 100 άτομα. Μπράβο σας παιδιά. Μεγάλη Δευτέρα. Πολύ το χαίρομαι, πολύ χαρά μου δώσατε. Πάμε ένα τελευταίο καρδούλες ταπ-ταπ. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Παίζει ρόλο η σύσταση του εδάφους για τα ορυκτά, λέει ο Γιάννης, ο Τζιμογιάννης από την Πρέβεζα. Μπορεί να κάνουν καλό, μπορεί να κάνουν και κακό. Χωρίς να αναφερθώ σε προϊόντα, θα πω το εξής. Υπάρχουν ορυκτά, τα οποία έχω ανεβάσει και στο κανάλι, τι κάνω και τα λοιπά. Δεν θέλω να κάνω διαφήμιση όμως τώρα. Τα οποία δεν έχουν πραγματικά κανένα απολύτως πρόβλημα σε ό,τι έδαφος και αν πέσουν. Επαναλαμβάνω, υπάρχουν ορυκτά τα οποία δεν έχουν κανένα απολύτως πρόβλημα σε ό,τι έδαφος και αν πέσουν. Κοιτάξτε μαύρισμα που έχω κάνει τα κλαδέματα, Ο Χριστός και η Παναγία. Μαύρισμα εδώ από τα κλαδέματα. Όπο φίλε, απίστευτο. Μαυρίσαμε. Λοιπόν, Δημήτρη, ο Καολίνης κάνει μεγάλη διαφορά στις προσβολές από δάκο σε βιολογικές καλλιέργειες. Οι βιολογικοί, όπως λέει ο Νικόλας ο Μίγκος, που τον ευχαριστώ για το σχόλιο του, έχουν λιγότερα όπλα, φυσικά, σε σχέση με τους συμβατικούς. Τα ορυκτά είναι ένα όπλο τέτοιο για τους βιολογικούς, οι οποίοι ναι, το χρησιμοποιούν αρκετά, και τον αταπουλγίτη και τον ζεόλιθο και τον καολίνη. Έτσι, να λέμε την αλήθεια ότι οι βιολογικοί παλεύουν με λιγότερα όπλα. Αυτό είναι σίγουρο. Συγγνώμη Γιάννη, δεν είδα την ερώτηση. Γιάννης Ρωμιλιωτάκης. Συγγνώμη Γιαννάκο. Στις ελιές Καλαμών κάνουμε τις ίδιες επεμβάσεις με τις ελιές Γιαλάδη? Η απάντηση είναι όχι. Τώρα, αν μιλάς για διαφυλικούς, η βρώσιμη θέλει παραπάνω φροντίδα σε σχέση με την ελαιοποιήσιμη. Θέλει αυξημένα ποσοστά υγρασίας, θέλει πιο συχνή καταπολέμηση μυκητολογικών και εντομολογικών, ώστε να έχουμε ποιοτικό καρπό και μεγάλο μέγεθος. Άρα, για να κυνηγήσουμε ποιοτικό καρπό και μεγάλο μέγεθος, θέλουμε λίγες ακόμα παρεμβάσεις. Εάν μιλάμε για έδαφος, μιλάμε για υδρολιπάνσεις, προσθήκες Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο. Εάν μιλάμε διαφυλικά, μιλάμε για έξτρα προϊόντα που πρέπει να μπουν στο βιτίο, εάν θέλουμε να πετύχουμε σωστά νούμερα
και κυρίως καθαρό καρπό. Έτσι. Έχω μια απορία. Εκτός από ζεόλιθο, καολίνη και βάκυλο, υπάρχει άλλο όπλο? Υπάρχει η κυμολία, ας πούμε. Είναι κάτι που βοηθάει. Από ψεκαστά, έτσι. Υπάρχει ο αταπουλγίτης, που επίσης γίνεται χρήση και βοηθάει. Κοιτάξτε, κυρία Θανασία, μου λέει η κυρία Θανασία, πέρσι είχα κάνει σημαντικό κλάδεμα. Φέτος δεν πρόλαβα στις ελιές μου, από 70 ετών και πάνω θα είναι μεγάλο πρόβλημα. Αν μου λέτε ότι πέρσι κάνατε σημαντικό κλάδεμα, χωρίς να έχω εικόνα για τα δέντρα σας, έτσι, χωρίς να έχω εικόνα, αυτό σημαίνει ότι ήταν λίγο πιο βαρύ. Αυτό σημαίνει ότι φέτος πιθανά έχετε πλούσια βλάστηση. Έχετε πολλούς μονοετής, διετής. Μεγάλο πρόβλημα δεν μπορώ να ξέρω αν είναι, αλλά εάν είναι πολύ πυκνά τα δέντρα σας μέσα και μπουκωμένα από το έντονο κλάδεμα, υπάρχει μία πιθανότητα ίσως να έχουμε προσβολές από μύκητες, να μην έχουμε καλή καρπόδεση, δηλαδή αυτά είναι τα προβληματάκια. Να έχουμε μικρό μέγεθος καρπού, αν δεν περνάει ήλιος και αέρας. Αυτό είναι προβλήματα που... Αλλά λέω ξανά, δεν έχω εικόνα των δέντρων ώστε να μπορέσω να σας πω. Γιατί και εγώ τα δικά μου, ας πούμε, φέτος δεν τα έχω προλάβει ακόμα. Έχω κλαδέψει περίπου 2.000 ξένα δέντρα. Τα δικά μου δεν τα έχω προλάβει ακόμα. Δεν υπάρχει πιθανότητα όμως να μην μπω μέχρι τέλη Μαΐου να κλαδέψω. Εντάξει. Και φέτος θα κλαδέψω και στην ανθοφορία. Με πείραμα. Το θιάφι θα έρθει και live, θα κάνουμε. Χρησιμοποιείται με σκευάσματα που υπάρχουν, αλλά αυτό θα έρθει σε live, ψεκαστά, πάνω στα δέντρα. Με συγκεκριμένο τρόπο, με συγκεκριμένες δοσολογίες και με συγκεκριμένες συνδυαστικότητες. Γιατί? Για να δημιουργήσουμε μενές αρκετά. Τα ακάρεα κάνουν αρκετή ζημιά στα δέντρα και είναι ένας εχθρός όπου στην Ελλάδα δεν του δίνουμε καμία σημασία και μετά ψάχνουμε γιατί η επάκρια βλάστησή μας, παράδειγμα, είναι 2 εκατοστά. Και εγώ σας ευχαριστώ, κυρία Θανασία, που είστε εδώ και που μιλάμε και που συζητάμε. Για το θειασβέστιο δεν έχω άποψη, γιατί δεν το γνωρίζω, δεν το έχω χρησιμοποιήσει. Ίσως ένας μόνος επιστήμονας θα μπορούσε να μας βοηθήσει λίγο περισσότερο σε σχέση με εμένα. Έτσι. Γιατί δεν έχω ούτε τη γνώση, ούτε την εμπειρία για να απαντήσω. Τώρα μπαίνω να δω ποιος έχει κάνει κοινοποιήσεις. Εδώ θα πέσω σε καμιά κοινοποίηση πάνω. Νέα Καλλικράτεια, τα καλά, τα στραβά και τα ανάποδα. Η ομάδα του Facebook Νέα Καλλικράτεια, τα καλά, τα στραβά και τα ανάποδα, παίζει το live μας. Με κοινοποίηση. Την ευχαριστούμε. Μπράβο στη Νέα Καλλικράτεια της Χαλκιδικής. Την ευχαριστούμε. Κήπη, μπαλκόνια, καρποφόρα δέντρα, καλοπιστικά φυτά. Επίσης παίζει και εκεί η κοινοποίηση. Ευχαριστούμε πολύ την Όλγα που βοηθάει το live μας. Μικρή Κήπη από Κέρκυρα. Σε ευχαριστώ, Κωστή, για την κοινοποίηση. Έτσι, αυτά να βλέπω.
να παίρνω δύναμη, να ανεβαίνω, γιατί εδώ έχω φιλαράκια καλά και σας αγαπάω και σας ευχαριστώ. Εάν κλαδέψει την ανθοφορία υπάρχει κίνδυνος να σπάσουν τα μάτια. Κοίταξε να δεις. Στη ζωή θα πρέπει να κάνεις πειράματα. Στο κρόκιασμα δεν έχω κανένα πρόβλημα ως τώρα. Ούτε στη μεγαρίτικη, ούτε στην χοντροελιά. Όταν κάνω προχωρημένο κλάδεμα. Φέτος θα κάνω ένα πειραματικό σε 5-10 δεντράκια, για ψαλίδι μιλάμε έτσι μόνο, πάνω στην ανθοφορία. Να δω τα αποτελέσματα. Διότι εάν δεν κάνεις πείραμα σε κάποια δέντρα, 1, 2 χρόνια, 3, δεν μπορείς να έχεις και ασφαλή συμπεράσματα. Και καλό θα είναι σε λίγα δέντρα, χωρίς μεγάλη ζημιά, να δοκιμάζουμε, να πειραματιζόμαστε, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Σου λέει κάποιος, μην το κάνεις αυτό, γιατί θα πάθεις αυτό. Ναι, ας πειραματιστούμε σε 1-2 πράγματα, όταν τα ρίσκα δεν είναι μεγάλα, έτσι. Ο Μιχάλης ο Καραγιάννης το έκανα και εγώ, φίλε, κλάδαμα σε καρποφορία και πήρα σούπερ απόδοση, αλλά αυτό δεν είναι νόμος. Ο νόμος είναι ένας. Μετά την καρπόδεση μπαίνουμε για κλάδεμα. Ιούλιο, τέλη Ιουλίου εκεί, αυτός είναι ο νόμος ο δικός μου, ο απαράβατος, που σηκώνει κιλά, που σηκώνει μεγέθη, που σηκώνει παραγωγές κάθε χρόνο, γιατί τσιτώνω το δέντρο ενώ έχει δέσει, του ξαναδίνω γκάζια, γιατί έχουμε ανάπτυξη όλη την περίοδο του καλοκαιριού. Αυτός είναι νόμος. Στέφανος Κατής, κάθε live σου και ένα μάθημα. Όχι, κάθε live μου είναι η αγάπη σας και η αγάπη μου που την μπλέκουμε και την κάνουμε έτσι. Είναι ανταλλαγή απόψεων, Στέφανε, που σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, γιατί μέσα από αυτά που διαβάζω και σκαλίζω και σκέφτομαι, προσπαθώ κι εγώ να γίνω καλύτερος. Μέσα από εσάς έχω γίνει ό,τι είμαι και μέσα από εσάς μαθαίνω και εξελίσσομαι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Στέφανε. Μετά το κλάδεμα τέτοια εποχή να ρίξω χαλκό Rain. Χαλκός Rain, είπατε. Δεν είναι της ΕΒΙΠ. Είναι άλλης εταιρείας. Αυτή την εποχή μετά το κλάδεμα, εγώ παίζω με αυτόν. Κυρία Θανασία, γιατί είναι κάτι που το ξέρω, είναι δοκιμασμένο και δεν ρισκάρω. Είστε εξαιρετικοί, κυρία Θανασία, και εσείς και όσοι είστε εδώ μέσα. Κλαδοκάθαρο και αραίωμα φορτίου το καλοκαίρι. Μάλιστα, μετά την καρπόδεση, μια εβδομάδα, 10 μέρες μετά, μπαίνουμε με ψαλίδι. Έλα και Σέρες μαζί μας ο Θωμάς. Γεια σου, Θωμά μου. Ο Κώστας λέει στην Πρέβεζα, εγώ που έκανα κλάδεμα σε ανθοφορία δεν πήρα τίποτα. Ούτε τη μισή παραγωγή. Όχι. Ναι, σεβαστό. Μπορεί να είναι και έτσι. Βέβαια, παίζει μεγάλο ρόλο και η ποικιλία. Πάντα. Δηλαδή, σας ευχαριστώ, κυρία Θανασία. Ναι. Ευχαριστώ, κυρία Θανασία, ευχαριστώ. Άρα, συμπέρασμα και όλο τον χρόνο να κλαδέψουμε. Μπράβο. Σε ερώτηση που μου είχε γίνει σε ένα live, πότε κλαδεύεται η ελιά, η απάντησή μου ήταν όλο το χρόνο. Το ψαλίδι δεν λείπει ποτέ από πάνω μου. Το ψαλίδι δεν λείπει ποτέ από πάνω μου. Γιατί πάντα πάνω στο δέντρο θα δεις ένα ξερό, ένα άρρωστο, ένα με καρκίνωμα, ένα λέμαργο που χτυπάει πάνω στο άλλο και κάνει πληγές.
ένα που θα σε δυσκολέψει συγκομιδή και ό,τι. Άρα κλαδεύεται όλο το χρόνο ελαφριά, εκτός της ανθοφορίας ερωτηματικό, όλο το χρόνο ελαφριά, όλο το χρόνο, βαριά κλαδεύουμε όταν στην περιοχή μας δεν έχουμε προβλήματα με παγετούς, χαμηλές θερμοκρασίες, επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα. Ελαφριά κλαδεύουμε όλο το χρόνο, προσέχουμε την ανθοφορία, βαριά κλαδεύουμε σύμφωνα με τις καιρικές συνθήκες της περιοχής. Ναι, λοιπόν, το ψαλίδι πρέπει να είναι ο σύμμαχος του ελαιοκόμου και η παρουσία του μέσα στο χωράφι θα πρέπει να είναι συχνή. Οπότε, Νικόλα, και κανονικά να έχεις κλαδέψει, σίγουρα το καλοκαίρι μετά την καρπόδεση θα περάσεις και θα δεις ένα λέμαργο που δεν έχει πάνω παραγωγή και έχει φύγει. Κόψιμο. Να αεριστεί το δέντρο. Να μην μας φύγει του χρόνου. Θα δεις καμιά ποδιά η οποία χτυπάει και δεν αερίζεται. Καθάρισμα. Και ας έχεις κλαδέψει. Μπαίνουμε μετά την καρπόδεση για να δούμε το πού έχει καρποφορήσει το δέντρο και να του δώσουμε φως και αέρα στον καρπό. Να δώσουμε φως και αέρα, ελάχιστο, λίγο. Άρα και να έχουμε κλαδέψει το χειμώνα, μετά την καρπόδεση θα δούμε πολλά πράγματα που δεν είδαμε το χειμώνα. Λεμάργους, ποδιές, πολλά. Έτσι. Μέσα στο καλοκαίρι να ρίξω, όχι, μέσα στο καλοκαίρι δεν βάζουμε βόρειο και ψευδάργυρο, κυρία Θανασία, έτσι. Μέσα στο καλοκαίρι πάμε ή με σκέτο ή με τα υπόλοιπα που βγαίνουν βιοδιεγέρτες, fruitfix και τα λοιπά, τα οποία βγαίνουν στο κανάλι, αλλά όχι, βόρειο και ψευδάργυρο, όχι. Μας λέει ο Γιάννης, θέλει μεγάλη προσοχή λαδογιά στην Πρέβεζα και όχι έντονα κλαδέματα. Σωστά, έχω κλαδέψει ελαιόνα στην Πρέβεζα, Γιάννη. Υπάρχει και βίντεο. Στην Πρέβεζα είναι ιδιαίτερα τα δέντρα, θέλουν προσοχή, ψαλιδάκι. Ευχαριστώ πολύ, λέει ο Γιάννης. Δικιά μου τιμή, Γιάννη μου, που είσαι εδώ στο live και βοηθάς με τα σχόλια, με την αγάπη σου, με την ενέργειά σου, με τη στήριξή σου και φυσικά αυτό έλειπε να μην απαντάω. Το live γίνεται για τον κόσμο. Δεν γίνεται για να κάνω εγώ τον έξυπνο. Το live γίνεται για όλους εσάς που με τιμάτε με την εγγραφή σας, το like σας, τις συνδρομές σας και όλα τα συναφή. Και μεγάλο ευχαριστώ. Μεγάλο ευχαριστώ. Για να δούμε, έχουμε μηνύματα πουθενά Facebook. Για να δούμε. Ρε, τι ωραία είστε, ρε. Τι λαϊβάρα, ρε, κάναμε Πασχαλιάτικη, ρε. Άρε. Είστε θεοί, ρε. Είστε θεοί. Είστε θεοί. Μου δώσατε τεράστια μπουστάρισμα. Τεράστιο μπουστάρισμα όμως. Μεγάλο ευχαριστώ στους συνδρομητές του καναλιού, πρέπει να πούμε, έτσι. Οι οποίοι κάνουν το «Σου κερνάω τον καφέ». Έτσι λέγεται το πρόγραμμα, κοστίζει 2,99 το μήνα και είναι «Σου κερνάω τον καφέ στο χωράφι». Έτσι λέγεται. Λίγκος Αχιλλέας, Αντωνόπουλος Κυριάκος, Γόγος Κάτς, IMBNet, Δημήτρης Μελάς και ο Τζιοβάνι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, για τον καφέ που κερνάτε στο χωράφι. Να είστε πάντα καλά. Ερωτήσεις, απορίες? Και δεν ξέρω αν κάτι δεν είπα. Νομίζω, παιδιά, ότι δεν μου ξέφυγε κάτι. Δεν είμαι και γεωπόνος, βασικά. Προσπαθώ να βάλω στο μυαλό μου όσα κάνω εγώ και να σας λέω. Είπαμε, λοιπόν, τα δώρα θα έρθουν.
για να κάνετε τον ψεκασμό. Οι νικητές με το PK, το χιλιάρι το βιτίο. Ο κύριος Παυλίδης και η ΕΒΙΠ σας κάνει την top εφαρμογή δώρο από το προηγούμενο live. Να δω. Για γράψτε μου τι θα κάνετε το Πάσχα, θέλετε να μου πείτε. Βασικά, έχει τύχει με κανέναν να συναντηθώ έξω και να μην έχουμε μιλήσει, ρε παιδιά? Πάντα το είχα απορία. Βέβαια, οι περισσότεροι έρχεστε και μιλάμε, τα λέμε, αλλά έχω απορία πραγματικά, εάν με κάποιον κατά τύχη έχουμε συναντηθεί έξω και δεν μιλήσαμε. Μια ερώτηση σε θέμα πάντα με προβληματίζει. Πόσους λεμάργους μπορεί να αντέξει ο κάθε βραχίωνας? Νίκο. Άκου να δεις. Η ερώτηση είναι άριστη, πολύ καλή, αλλά παίζει ρόλο και ο βραχίωνας. Γιατί βραχίωνα μιλάμε, τι κλίση βραχίωνα μιλάμε για οριζόντιο, μιλάμε για διαγώνιο. Παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Όμως, εγώ, χωρίς τώρα να παρασύρω κανέναν, έτσι, επειδή δεν βλέπω και δέντρα τώρα, θα προσπαθήσω να δώσω όσο πιο ασφαλή εκτίμηση γίνεται. Έχω τον κανόνα της παλάμης, δηλαδή, αν βγει εδώ ένας λέμαργος, να περάσει μία παλάμη, να έχουμε έναν άλλον. Να περάσει μία παλάμη, να έχουμε έναν άλλο. Και ανάποδες φορές, δηλαδή ο ένας από εδώ, ο άλλος από εκεί. Ο ένας από εδώ, ο άλλος από εκεί. Ή και οι δύο από εδώ, ή και οι δύο από εκεί. Και έτσι χτίζω τα δέντρα. 2,5 λίτρα είναι το PK σε 1 τόνο νερό. 2,5 λίτρα. Άρε Στέφανε. Και περνάω συνέχεια. Σε περιμένουμε στην Κόρινθο, σε περιμένουμε στη Λάρισα. Κυρία Θανασία μου. Ευχαριστώ. Στέφανος Κατής στη Λάρισα. Μεγάλο ευχαριστώ. Δεν φαντάζεστε αυτή η αγάπη, την οποία, παιδιά, την εισέπραξα στην έκθεση, ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μένα, να έρχεται τόσος κόσμος πραγματικά και να σε σταματάει. Γεια σου Ελεόνισε, γεια σου Μίτσο, γεια σου. Παιδιά, αυτή η αγάπη δεν είναι απίστευτο. Μεγάλο ευχαριστώ. Και σίγουρα θα τα πούμε με τους περισσότερους. Άλλωστε, η μεγαλύτερη τιμή που μπορούσε να μου γίνει είναι που μέλη του καναλιού φέτος με επιλέξαν, και τους ευχαριστώ, για να κλαδέψουμε τα δέντρα τους, να τα βάλουμε υπό την αιγίδα γεωπόνου, φυτοπροστασίας κτλ. Και να αναπτύξουμε μια καλή φιλία και να γίνουμε και κουμπάρι με κάποιους. Έτσι, κουμπάρι. Φτάσαμε μέχρι και κουμπαριά. Νάτος. Στελάρα, σ' αγαπώ ρε. Στελάκο μου. Φιλιά στην οικογένεια, Στελάρα. Φιλιά στη Μακεδονία. Θεσσαλονικάρα. Κλάδεμα, φυτοπροστασία, χορτοκοπή όταν πιο πίσω λίγο. Είπαμε κλάδεμα, φυτοπροστασία, χόρτα, θρέψη για να μπούμε δυνατά στην αρθοφόρια. Θα μου πείτε τώρα, εμείς που δεν είμαστε στο κρόκιασμα, τι κάνουμε? Θα σου απαντήσω. Περίμενε κάμια εβδομάδα, 10 μέρες, λίγο να προχωρήσουν τα δέντρα και βάρα.
Στη Λάρισα τι λάδι θα βγάλεις. Δεν ξέρω ρε φίλε τι λάδι. Γεια σου ρε Στελάκο. Δεν ξέρω η Λάρισα τι λάδι βγάζει. Ξέρω τι λάδι βγάζει φθιότιδα, τι λάδι βγάζει μαγνησία. Παιδιά, η αλήθεια είναι, συγγνώμη έτσι, δεν έχω δει ελαιώνες στη Λάρισα. Δεν έτυχε. Η αλήθεια είναι, δεν έτυχε να έχω δει ελαιώνες. Είδα Κατερίνη, είδα Θράκη, είδα Πελοπόννησο, Φθιώτιδα, Εύβοια, Κρήτη, μόνο στη Λάρισα. Δεν έχω δει. Μαγνησία. Πώς μπορώ να γίνω συνδρομητής στο κανάλι? Η κυρία Αθανασία. Όταν μπαίνετε στο κανάλι γράφει πάνω εγγραφή. Γίνεται συνδρομητής και τέτοια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Η συνδρομή στο κανάλι ναι είναι 2,99 ευρώ και είναι το Κέρνα Καφέ. Κέρνα Καφέ το Δημήτρη, έτσι λέγεται το πρόγραμμα. Όταν με βλέπετε και κλαδεύω και κρατάω το καφεδάκι, κάποιος από εσάς κάθε φορά τον κερνάει. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Εσάς, την ΕΒΙΠ, την Agro Center Ραμπαλάκος, η οποία με στηρίζει και με στηρίζετε. Δεν έχετε κάνει εγγραφή μάλλον, κυρία Αθανασία, δεν ξέρω. Μην δίνετε σημασία, μου αρκεί που είστε εδώ. Μην ασχολείστε καν. Επίσης, όποιος θέλει να με βρει στο Facebook, γράφω κάτω τώρα το όνομά μου για όποιον, μάλλον θα βάλω link θα βάλω. Θα βάλω το link του προφίλ μου. Όποιος θέλει να με βρει και στο Facebook μπορεί να με ακολουθήσει. Όποιος γουστάρει και αγαπάει και θέλει να γίνουμε φιλαράκια, εδώ είναι το link που με βρίσκεται και γινόμαστε φιλαράκια. Κάνετε ακολούθηση, βλέπετε και βίντεο εκεί από το Facebook, ανεβάζω κάθε μέρα. Έχω τρελάνει τον κόσμο, κάθε μέρα του λέω τη βλακεία μου. Ο Κώστας ο Φραγκάκης, συνδρομή ή συμμετοχή θα σας λέει μετά την εγγραφή σας στο κανάλι. Πατήστε και το καμπανάκι για περισσότερες ειδοποιήσεις. Παραδείγματος χάρη δεν ανοίγει live να σας στέλνει ειδοποίηση. Κώστας Φραγκάκης. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Παιδιά, έχω αποφασίσει όταν πρώτα ο Θεός γίνω λίγο πιο δυνατός, να μπορώ κι εγώ να το αντέξω, να κάνω και ένα χορό, μία εκδήλωση, να είστε όλοι καλεσμένοι και τα λοιπά και να περάσουμε ωραία και να περάσουμε όμορφα και καλά και να γουστάρουμε και να διασκεδάσουμε. Έτσι. Είστε φοβεροί. Είστε φοβεροί. Το καλό με αυτό το live είναι ότι είμαστε λίγοι εντός εισαγωγικών και καλοί. Δηλαδή θα μπούμε 50, 70, 80 άτομα, 100 σαν μια μεγάλη εκδήλωση και θα τα πούμε. Αυτό είναι το βασικότερο. Δεν είμαστε να μιλάμε όλοι μαζί και χάος και φάρμακα και... Είναι ουσιαστική συζήτηση που μαθαίνω εγώ από εσάς και εσείς από εμένα. Είμαι Μεσίνιος, αλλά έχω παντρευτεί Λαρισαία και σκέφτομαι να βάλω κορονέικη στην Κρανώνα. Αλλά θα δω αποτέλεσμα. Πού είναι η Κρανώνα ρε παιδιά, ξέρει κάποιος να μου πει? Η Κρανώνα πού είναι? Παιδιά, κάτι σημαντικό. Σας παρακαλώ. Όταν φυτεύετε δέντρα, φτιάξτε καλό λάκκο φύτευσης. Καλό λάκκο φύτευσης. Σας παρακαλώ. Και εάν δεν έχετε νερό, δεν ξέρω ρε παιδάκι μου, το φοβάμαι. Δηλαδή, εάν δεν έχετε εξασφαλίσει
τουλάχιστον Μάρτι, Απρίλη, Μάη, Ιούνι, Ιούλη, Αύγουστο, Σεπτέμβρη, τουλάχιστον 2 ποτίσματα από 30 λίτρα νερό 40, μην το ξεκινάτε ρε, μην φυτεύετε εάν δεν έχετε εξασφαλίσει νερό για 5-6 μήνες. Σας παρακαλώ. Ο κράνας είναι κοντά στη Λάρισα. Ναι, παιδιά, να βάλεις και κορονέικες να βάλεις και ό,τι θες. Νερό έχεις. Νερό υπάρχει για να φυτέψεις. Είναι πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ, Στέφανε, καταρχήν που με βοήθησες. Ο Νίκος Αμίγκος λέει, είναι πολύ σημαντικό ότι ανταλλάζουμε απόψεις. Πάρα πολύ χρήσιμο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια, έχω ένα παράδοξο. Δεν ξέρω γιατί. Αλήθεια, δεν ξέρω γιατί. Τα βίντεο θα τα δεις, κάνουν 15.000 προβολές, 13, 12, 20, 30. Με 70 κοινοποιήσεις, ξέρω εγώ. Facebook, 100.000 προβολές, 240, 30, 80 κοινοποιήσεις. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω, δεν ξέρω γιατί, είναι γιατί το live δεν έχει τις κοινοποιήσεις που έχουν τα άλλα. Και στο TikTok, ας πούμε, γίνεται χαμός. Ο Μιχάλης ο Καραγιάννης λέει, απόψε που τα παιδιά, ναι ρε, δεν έχουν σχολείο, σωστά. Δεν είχατε δραστηριότητες, ναι. Κάποιος πατάει καρδούλες συνέχεια. Ποιος πατάει καρδούλες? Έχουν σπάσει οι καρδιές. Κάποιος πατάει. Η γνώση είναι δύναμη και φέρνει το αποτέλεσμα. Εάν ρε παιδιά έχει κάποιος αυτή τη γνώση, ας βοηθήσει και μένα πραγματικά. Πραγματικά. Φύτεψα 25 δεντράκια, αλλά εμφανίστηκε σκουλίκι μεγάλο άσπρο που μου είπαν τρώει τις ρίζες. Μάλιστα. Παιδιά, εάν έχουμε πρόβλημα στη ρίζα, με έντομα και τέτοια, λύση δεν. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στο λάκκο φύτευσης που έχω κάνει και σας έχω πρίξει να μην βάζουμε μόνο νερό και κοπριά και αυτά που βάζουμε, τέλος πάντων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ο λάκκος φύτευσης να έχει είτε βιολογικά ή ότε όχι υλικά τα οποία θα ισχυροποιήσουν το ριζικό σύστημα. Δυστυχώς για σκουλίκια και τέτοια λύση δεν έχω, και αν μπούμε τώρα σε εντομοκτώνα και τα λοιπά, από το δικό μου στόμα δεν θα τα ακούσει κανένας. Με τίποτα. Ευχαριστώ για τις καρδιές, Κώστα. Ευχαριστώ, αγόρι μου καλό. Ευχαριστώ όλους όσους Μεγάλη Δευτέρα που βαδίζουμε για το δρόμο της Ανάστασης, άλλος με σταυρό μεγάλο, άλλος με σταυρό μικρό. Τέλος πάντων, πάμε καλά. Ευχαριστώ. Κυρία Θανασία, δυστυχώς, εάν μπούμε με ρίζες και σκουλίκια και τέτοια, σκούρα. Ευχαριστώ για τις καρδιές, ευχαριστώ. Παρότι όμως ήσασταν πολλά άτομα μέσα, δεν μου γράψατε πώς είναι οι ελιές σας. Και δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί. Δεν μου γράφετε σε τι στάδιο είναι οι ελιές σας. Δεν ξέρω γιατί. Δεν σας αρέσει η μούρη μου μάλλον. Δεν πειράζει. Μ' αρέσει η δική σας. Έβαλα λίπασμα πουλγίτη και εντομοκτόνο. Ναι. Τώρα αν έχει ξεκινήσει βλάβη, κυρία Αθανασία, θα έχουμε πρόβλημα, και αν προχωρήσει μπορεί να είναι και σκούρα τα πράγματα.
Μεγάλο ευχαριστώ, ευχαριστώ. Βλέπω κοινοποιήσεις στο Facebook τώρα που γίνανε. Να είστε καλά. Για την αγάπη σας και τη στήριξή σας. Πείτε μου, καταρχήν θέλω από όποιους θέλουν να συμμετάσχουν, να μου γράψουν θεματολογία για τα επόμενα live. Ποιος θέλει να γράψει μία ιδέα, πρόταση, όχι ρε Μητσό, θεματολογία εκπομπής. Τι live θα θέλατε να κάνουμε. Όποιος θέλει μου λέει. Σίγουρα θα έχουμε και τον κύριο Παυλίδη σύντομα μαζί μας ξανά, έτσι, αλλά μου έγραψες Κώστα και το προσπέρασα εγώ προσπέρασα εσένα. Πιθανά χάθηκε το μήνυμα ρε φιλέ. Σε καμία περίπτωση να προσπεράσω εγώ εσένα. Μα είναι δυνατόν. Μέσα στα μηνύματα πιθανά κάπου το χάσα. Αν θες ξαναγράψ' το. Ο Γιάννης Τζιμογιάννης. Πρώιμη πτώση της ελιάς. Βιοδιεγέρτης. Δοκιμάστηκε με επιτυχία στην Ιταλία. Μάλιστα. Ωραίο live. Γιατί πέφτει η ελιά. Μπράβο κυρία Θανασία. Μπράβο. Πολύ ωραίο live. Γιατί πέφτει η ελιά. Πρώιμα και τα λοιπά. Και πώς να μην πέσει. Άρα θα κάνουμε ωραίο θέμα live. Πώς να μην πέσει η ελιά και γιατί πέφτει. Καρπόπτωση, καρποτσιγράτηση, νερό. Σε ευχαριστώ Κώστα. Σε ευχαριστώ. Καρπόπτωση, καρποσυγκράτηση, νερό, συχνότητα προς... Ρε παιδιά, χάνονται τα μηνύματα. Ρε Κώστα, τι προσπέρασα ρε γαμώτο. Θα με κάνετε να ξανανεύω. Ήρθες η Γουμενίτσα και δεν είπες τίποτα ούτε σε μένα ούτε στον Τζιμογιάννη. Μπορείς να ρωτήσεις αν είπα και αν είχα αναβολές και αν είχα θέματα. Δεν υπήρχε πιθανότητα. Εάν μπορούσα να μείνω ή αν μπορούσα να παρατείνω, να μην το έκανα. Έτσι. Όχι. Όχι Κώστα, όχι. Σε καμία περίπτωση. Δεν υπάρχει πιθανότητα. Ο Παντελής ο Διαμαντής. Καλησπέρα Παντελή. Σε ευχαριστώ που γράφεις. Θα ήταν ωραίο να υπάρχει θέμα με ασθένειες και τρόποι καταπολέμησης. Βεβαίως. Σημαντικό live και αυτό. Θα παίξουμε λοιπόν ένα live καρπόπτωση, καρποσυγκράτηση, πρώιμη και τα λοιπά που είπε ο Γιάννης. Ένα live θα είναι αυτό και θα πάμε και πότισμα ελιάς μαζί που λέει και η κυρία Θανασία, ειδικά τώρα το Μάιο που θα αρχίσουν τα νερά. Πάμε καρπόπτωση, καρποσυγκράτηση που είπε ο Γιάννης και ο Κώστας και νερό που λέει η κυρία Θανασία και πολύ ωραίο live που λέει ο Παντελής ασθένειες και τρόποι καταπολέμησης και όχι μόνο με φάρμακα και όχι μόνο με χημείες αλλά με αλχημίες. Έτσι. Γιατί πολλές ασθένειες καταπολεμούνται με διαχείριση χωρίς φάρμακα. Λέει ο Κώστας, αυτό το μήνυμα δεν το διάβασα ποτέ και δεν ξέρω γιατί κρύφτηκε.
Όποιος δεν έχει πολύ χρήμα, τον άλλο μήνα πηγαίνετε να μαζέψετε κεφαλή μαργαρίτας, ξεραίνετε τη στον ήλιο και του χρόνου να σκορπίσετε. Πόσο σωστό είναι να μπουστάρουμε τα δέντρα κάθε χρόνο για την ελιά? Απαντώ. Απαντώ. Με μία ερώτηση. Πόσο σωστό είναι έναν οργανισμό ο οποίος πρέπει να φάει, να τον αφήνουμε νηστικό? Δύο τατινά. Ένα, έδαφος top με οργανικές, με μικρο-μάκρο στοιχεία κάτω. Πύραυλο στο έδαφος. Λιγότερες οι ανάγκες πάνω. Προβληματικό το έδαφος. Τι γίνεται πάνω με τα φύλλα? Αυτό εγώ ρωτάω. Πώς ένας οργανισμός, ο οποίος πρέπει να φάει, μπορεί να αντέξει χωρίς φαΐ? Δεν θέλετε να μπουστάρετε τα δέντρα? Ωραία. Πηγαίνετε σε βιολογική διαχείριση εδαφών. Μαζί σας, εγώ. Αλλά ούτε βιολογική διαχείριση κάτω, ούτε φαΐ στα φύλλα. Γιατί ελιά μιλάμε? Αν μου βρείτε μία ελιά, χωρίς καλό έδαφος, με οργανικές, με μικροοργανισμούς κάτω, με βλάστηση κτλ. Που να κάνει παραγωγή, να είναι τίγκα και να είναι και υγιής, θα σας κάνω δώρο όλους τους ψεκασμούς του χρόνου. Άρα μιλάμε για ισορροπία. Το καθόλου είναι απαγορευτικό. Το πολύ είναι επίσης απαγορευτικό. Διότι φέρνουμε τα δέντρα σε φάση μπακακάο. Όταν υπάρχει ισορροπία κάτω με πάνω, τότε τα δέντρα γνωρίζουν ότι έχουν μία καλή ζωή. Θα μου πεις τώρα, ελαιοπαραγωγή, επαγγελματική ελαιοπαραγωγή, χωρίς φυτοπροστασία και θρέψη γίνεται? Παιδιά, ας μην γελιόμαστε. Δεν μπορεί να έχεις 500, 600 δέντρα και να τα αφήνεις στην τύχη τους. Εγώ προσωπικά που γυρίζω όλη την Ελλάδα, όλη την Ελλάδα, δεν έχω δει ελαιόνα 500-600 δέντρων, που σημαίνει καλλιέργεια για εισόδημα, να διατηρείται σε καλή κατάσταση και να είναι παραγωγικός, χωρίς φροντίδες, χωρίς κλάδεμα, χωρίς φαΐ. Δεν θες να μπουστάρεις δέντρα? Φτιάξε έδαφος. Δεν θες διαφυλικούς? Φτιάξε έδαφος. Αλλά δεν υπάρχει πιθανότητα να πάρεις ελιά χωρίς φροντίδα. Δεν υπάρχει πιθανότητα καμιά. Και όποιος το πει θα λέει ψέματα. Μην μπερδεύουμε, Κώστα, το αεροπλάνο με τις τυρόπιτες. Η αγριελιά, το λέει η λέξη, είναι μία άγρια ελιά, η οποία είναι εκεί, έχει προσαρμοστεί στις συνθήκες εκεί. Έχω αγριελιές, να ξέρεις, τις οποίες τις μπλεντάρω με το λάδι μου, αλλά μιλάμε για άγριες ελιές. Όταν μιλάμε όμως για κορονέικες, για μεγαρίτικες, για αρπεκίνες, για τσουνάτες,
για χοντροελιές. Δεν γίνεται ρε φίλε, χωρίς έδαφος ή χωρίς φύλλα να βγάλεις λάδι ή ελιά. Δεν γίνεται. Εσύ ζεις δηλαδή απλά επειδή κουρεύεσαι και ξυρίζεις τα μουσια σου. Δεν τρως. Λέει ο γιατρός, τα συμπληρώματα διατροφής, άκου τι λέει ο γιατρός, και οι βιταμίνες, εδώ κοιτάξτε βιταμινούλες που έχω, εδώ, βιταμινούλες. Λέει ο γιατρός, τα συμπληρώματα διατροφής δεν υποκαθιστούν το φαγητό, ουσιαστικά. Άρα τι σου λέει, ότι δεν μπορείς να ζήσεις, ρε φίλε, απλά με χαπάκια, πρέπει να φας. Πώς θα ζήσει η ελιά, χωρίς να φάει, είτε από κάτω, είτε από πάνω, είτε βιολογικά, είτε συμβατικά. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει, δεν το έχω δει, δεν το πιστεύω. Δεν υπάρχει ελαιώνας, ο οποίος να μην έχει δυνατό έδαφος και να ζει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Κάτι παίζει στο έδαφος και είναι τσίτα μπόμπα. Και με ένα κλάδεμα είναι αφρός. Αφήστε τα ματζούνια και τα παπατζηλίκια τώρα. Αυτά είναι ματζούνια τώρα. Θα πάει να κάνεις 500 δέντρα ή 400 ή 300 ή 800 ή 1000 που μπορείς να πάρεις στα 500 δέντρα ελιάς, να πάρεις 3-4 τόνους λάδι, του τέστην 20 χιλιαρικάκια και θα πεις τι, τα αφήνω με κλάδεμα, κλαδεύω. Μα μην τρελαθούμε τώρα. Άμα έχεις 30 δέντρα, 20-10, εντάξει. Ένα κλάδεμα και τελειώσαμε. Αλλά όταν μιλάμε για καλλιέργειες τώρα, ή έδαφος θα έχεις ή φύλλα. Νηστικό τελείως δεν γίνεται. Και δεν το πιστεύω, σου λέω. Όποιος και να το λέει, δεν το πιστεύω. Δεν γίνεται. Δεν. Εάν, ξαναλέω, δεν έχεις απλά ένα πάρα πολύ καλό έδαφος, το οποίο είτε συμβατικά είτε όχι, το έχεις κάνει τσίτα μπόμπα. Και όπως λέει και ο Στέφανος ο Κατής, τίποτα δεν γίνεται χωρίς θρέψη και καταπολέμηση. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Με τι θα τον βγάλεις το δάκο από το χωράφι? Άντε και σου μπήκε ο δάκος. Με τι θα τον βγάλεις? Με προσευχές? Δεν κάνεις τίποτα στα δέντρα. Τίποτα ρε παιδί μου. Δεν μπουστάρεις, δεν λιπαίνεις. Είσαι ο super wow. Ωραία. Και σου μπήκε ο δάκος. Σου μπήκε ο πυρηνοτρίτης. Με τι θα τον βγάλεις? Θα πεις το πιστεύω ή το πατεριμόν? Σαν τις φωτογραφίες, βλέπω κάτι φωτογραφίες να ανεβαίνουν, τι έχει το δέντρο. Και πάω, γράφω από κάτω, ματιασμένο είναι, έχει μάτι. Ξεμάτιαστο. Αρχίζουμε να καλλιεργούμε ελιές με ξεμάτιασμα. Ερώτηση. Τι πρέπει να ρίξουμε όταν εμφανιστεί ο δάκος? Δεν ρίχνουμε όταν εμφανιστεί ο δάκος. Παίρνουμε μέτρα προστασίας πριν εμφανιστεί ο δάκος. Και ποια είναι αυτά? Καλός αερισμός, καλός φωτισμός και επεμβαίνουμε από τώρα. Τώρα. Θα το ξαναπώ όπως το είπα πέρσι. Επεμβαίνουμε έστω και βιολογικά από τώρα. Όταν εμφανιστεί ο δάκος, αν δεν έχεις κάνει τίποτα, μιλάς με το γεωπόνο σου και σου δίνει φάρμακο, είτε συμβατικό, είτε χημικό κτλ. Και βαράς. Αν ξεκινήσεις από τώρα όμως μια καλή διαχείριση των εντόμων, θα φτάσεις
το Σεπτέμβρη και θα είναι απλά ελάχιστες οι προσβολές σου. Αν δεν ταΐσεις, δεν τρως, και αν ψεκάσεις, και αν δεν ταΐσεις και δεν ψεκάσεις δηλαδή, θα τρώει το χώμα τον κόπο σου. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Τι να κάνουμε τώρα, έτσι είναι. Δεν ταΐζεις βιολογικά ή συμβατικά πάνω ή κάτω, τον κόπο σου θα τον φάει το χώμα. Παπ κάτω οι ελιές. Γεια. Γεια. Είναι σαν αυτά που ακούω. Θα μου περάσει η φλεγμονή του δοντιού με κρεμμύδι. Άλλη μία. Θα μασίσω κρεμμύδι να μου περάσει φλεγμονή. Περνάει το πίον στο αίμα, κάνει τη λίμωξη, καληνύχτα. Παν μέτρον άριστον. Ταΐστε κάτω και μοιραντίζετε. Ταΐστε κάτω, βάλτε χωμικά, φουλβικά, φυτέψτε ψυχανθή, αγροστόδη, κτηνοτροφικά, τα πάντα όλα. Μαλλιά προβάτων που έβαζε και ένας πολύ καλός φίλος και όλα αυτά. Ταΐστε κάτω, κλαδέψτε καλά και κόψτε τα πάντα. Θα το κάνετε όμως. Γιατί εγώ από αυτούς που δεν κάναν τίποτα, τους παντογνώστες, πέρσι που είχε γίνει μάχη με το γλυοσπόριο και πέρασα, είδα κάτω 15 κιλά ελιές στο ένα δέντρο, 30 κιλά ελιές στο άλλο. Εντάξει, είμαστε στο 2026. Η ελαιοκομεία δεν είναι χόμπι, είναι επάγγελμα. Είτε έχεις 10 δέντρα, είτε έχεις 20 δέντρα, είτε έχεις 10.000 δέντρα, μιλάς για έναν οργανισμό, ο οποίος πρέπει να φάει, πρέπει να κουρευτεί, πρέπει. Με ματζούνια και γιατροσόφια, λάδι δεν παίρνεις. Έτσι. Και βιολογικά, ξαναλέω, εγώ δεν είμαι και εγώ βιολογικός. Σε πάρα πολλά κτήματα. Και φύκια, και τσουκνίδες, και μάραθους, και λούπινα, και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Ναι, εννοείται. Εννοείται. Ας πούμε, τις εντομολογικές μπορείς να τις διαχειριστείς κάπως καλύτερα όταν κάνεις σωστή διαχείριση βλάστησης κάτω και όταν διαχειρίζεσαι πολύ σωστά το κλάδεμά σου. Ναι, να ένας βιολογικός τρόπος καταπολέμησης των εντόμων. Το κλάδεμα και η βλάστηση η οποία βρίσκεται κάτω. Επίσης, σε ό,τι αφορά την άρδευση, θα μιλήσουμε όταν έρθει η ώρα και για τη σπατάλη αυτή που γίνεται στο νερό. Θα μιλήσουμε για πλεονεκτήματα της ελλειματικής άρδευσης στην ελιά, την οποία και εφαρμόζω όπου έχω νερό. Τα ωφέλη δηλαδή της μειωμένης άρδευσης στην ελιά, ειδικά την περίοδο του καλοκαιριού. Πράγματα που δεν τα έχω πει εγώ, πράγματα που είναι σε μελέτες πανεπιστημίων και έχουν δημοσιευθεί, που είναι διεθνής βιβλιογραφία και που ο μύθος περί 1.000 λίτρων αναδέντρο είναι απλά να τεινάζουμε το κεφάλι μας στα βράχια. Έτσι. Γιατί είναι κάποια πράγματα που
Εντάξει, θα πρέπει να τα βάλουμε σε μια τάξη για να μην πληρώνετε ΔΕΗ 10.000 ευρώ το χρόνο. Εντάξει. Γιατί είναι άλλο, όπως έλεγε και ένας φίλος δάσκαλος, η γνώση κατακτιέται με την πράξη και μέσα στο χωράφι. Θα μπορούσα να πάρω μία βιβλιογραφία και να αρχίσω να διαβάζω κείμενα και να αραδιάζω. Και να λέω και να λέω και να λέω και να λέω. Βιβλία που πιθανά δεν θα τα ξέρετε ή δεν θα τα γνωρίζετε ή δεν θα τα έχετε δει. Και να αρχίζω τώρα να κάνω τον καθηγητή. Όχι, δεν είμαι καθηγητής. Αυτά που λέω όμως για θιάφη, για τη βλάστηση κάτω, για τη χορτοκοπή, για το κλάδεμα, πώς να το κάνουμε, έχει περάσει από τα χέρια μου. Το γνωρίζω και το λέω. Το ζω. Υπάρχει χωριό, λέει ο Κώστας, στην Μεσαράκοντα, όπου ποτίζουν το Γενάρη, με καλές βροχοπτώσεις. Αντιλαμβάνεστε για τι πράγμα μιλάμε? Να ποτίζεις το Γενάρη. Αντιλαμβάνεστε για τι σπατάλη νερού μιλάμε? Χωρίς να ονοματίσω, μου είχε τύχει συνεργασία όπου εγώ έλεγα θα ρίξεις για 6 ώρες με 5-6 σταλάκτες γύρω-γύρω, για 6 ώρες, θα ρίξεις 30 λίτρα την ώρα. 30 λίτρα θα ρίξεις την ώρα, που θα πέφτουν έτσι. Βράδυ, αργά. Αργά το βράδυ ή 4-5 το πρωί. Να πέφτουν αργά. Μπορούν να πέσουν 150-180 λίτρα στο δέντρο 5-6 ώρες. Να πέφτει αργά. Να το ρουφάει. Και βλέπω κάτι άλλο στα δέντρα, 200 λίτρα την ώρα, 300 λίτρα την ώρα. Πού θα πάει το νερό αυτό, ρε παιδιά? Εσάς άμα σας ανοίξω το σας δώσω αυτό και σας το κάνω έτσι, μπορείτε να το πιείτε? Μπορείτε να το πιείτε? Πολλά πράγματα δηλαδή για την άρδευση θα τα δούμε. Δεν έχει σημασία το τι νερό σου βάζω στο στόμα. Σημασία έχει πόσο νερό μπορείς να αντέξεις και πώς στο δίνω να το πιείς. Θέλουμε να ξεδιψάσουμε την ελιά γρήγορα, δηλαδή να την πνίξουμε στο νερό. Γι' αυτό και βλέπετε σε κατασπατάληση νερού να λασπώνει το έδαφος και να τρέχουν τα νερά. Ειδικά σε επικλινή εδάφη. Άλλο θέμα αυτό. Πότισμα σε επικλινή εδάφη. Άλλος πόνος εκεί. Άλλος πόνος εκεί κι αν έχω δει. Ναι ρε Γιάννη, έτσι είναι. Παίζει ρόλο το έδαφος και η περιοχή, το πότισμα της συγκράτησε και το έδαφος. Ναι ρε Τζιμογιάννης, έτσι είναι. Είναι πάρα πολλά πράγματα που από τη μικρή μου εμπειρία και από τα λάθη μου και από ανθρώπους που με αγάπησαν και τους αγάπησα, μου δείξανε το δρόμο. Αυτό το δρόμο λοιπόν που μου δείξαν προσπαθώ να φέρω και εγώ στο κανάλι, ώστε να μην υπάρχει κατασπατάληση γενικότερη και σε χρήμα και σε ύλη. Τα δύο χωριά λοιπόν αυτά που μας λέει ο Κώστας, το πρώτο έχει το περισσότερο υπόγειο νερό και άδειασαν οι γεωτρήσεις. Και μετά έρχεται ο Μάης και ο Ιούνις και λέμε δεν έχουμε νερό. Πας ποτίζεις Γενάρη, Φλεβάρη, Μάρτη και λέμε δεν έχουμε νερό. Μετά. Παιδιά, θα δούμε πάρα πολλά πράγματα. Πρώτα ο καλός Θεός. Από τώρα που είναι Απρίλης,
μέχρι Αύγουστο-Σεπτέμβρη, που θα αφορούν τη διαχείριση που πρέπει να γίνει μέσα στο καλοκαίρι. Όχι που πρέπει, που προτείνω εγώ να γίνει. Συγγνώμη. Που προτείνω εγώ, όχι που πρέπει. Ένα από τα βασικά είναι η διαχείριση του νερού όπου υπάρχει. Το οποίο νερό, όταν γίνεται λάθος διαχείριση, προκαλεί ασθένειες, προκαλεί παρενιαυτοφορία, μπορεί να προκαλέσει και παρενιαυτοφορία, το πολύ νερό, μπορεί να σοκάρει το δέντρο, μπορεί να πέσουν οι ελιές. Οι ελιές πέφτουν και από το νερό, να το ξέρετε αυτό, και να γίνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο έτσι περιβάλλον για οτιδήποτε έντομο υπάρχει στον πλανήτη, να το φέρουμε μέσα στο χωράφι. Αυτό βέβαια εν καιρό. Λοιπόν, 12 η ώρα, πάμε να ανταλλάξουμε ευχές. Για να κλείσουμε σιγά σιγά. Πρώτα απ' όλα, θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου. Θέλω να ευχηθώ σε κάθε έναν από εσάς καλή Ανάσταση, χρόνια πολλά. Ο σταυρός που κουβαλάει κάθε σπίτι να γίνεται κάθε φορά και ελαφρύτερος, είτε πιστεύεις είτε δεν πιστεύεις, δεν το εξετάζω. Εύχομαι ένα άνθρωπος, η παρέα να μεγαλώνει και να μην μικραίνει, να ακολουθήσετε την καρδιά σας και το μυαλό σας σε ό,τι αφορά τα δέντρα σας και όχι το Δημήτρη. Ο Δημήτρης λέει απλά την άποψή του. Τα δώρα θα σας έρθουν, αφού τα παραλάβω, αβαίνει συνεχώς υλικό επάνω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για στήριξη σε Facebook, TikTok και YouTube. Μεγαλώσατε όλη αυτή την παρέα, την έχετε φτάσει σχεδόν 50.000 άτομα. Είναι πράγμα απίστευτο αυτό. Σας οφείλω όλο αυτό που είμαι και το κανάλι αυτό είναι εδώ γιατί είστε εσείς. Εύχομαι, υπόσχομαι και ελπίζω ο Θεός να μας δίνει σε όλους υγεία, σε όλους, να είμαστε εδώ για πάρα πολλά χρόνια, να τα λέμε και να μας δώσει την ικανότητα κάποια στιγμή και τη δυνατότητα να ανταμώσουμε κάπου όλοι μαζί, να διασκεδάσουμε και να χορέψουμε. Αυτό είναι μια μεγάλη μου ευχή. Σας στέλνω την αγάπη μου, σας στέλνω τη στήριξή μου. Τα ευχαριστώ που θα σας πω είναι πάρα πολύ λίγα μπροστά σε όλο αυτό που βιώνω και ζω. Θα μπορούσα να κάνω live 5-6 ώρες μαζί σας και είμαστε ήδη στις 2,5 ώρες. Ήταν ένα πολύ δυνατό live. Μεγάλο ευχαριστώ. Να σε καλά Κώστα, να σε καλά Κώστα, να σε καλά Μιχάλη. Κυρία Αθανασία, σας ευχαριστώ. Όπως πάντα, όπως πολύ καλά ξέρετε, ο αποχαιρετισμός στο κλείσιμο των live γίνεται πάντα με το τραγουδάκι. Όσοι θέλετε να το ακούσετε, μένετε. Όσοι δεν θέλετε, φεύγετε. Γιατί αυτό που εσείς είστε για μένα, τι είναι? Είναι το καπηλιό μου. Καλή Ανάσταση, αγάπη, υγεία. Δίνουμε ραντεβού ξανά σε λίγες μέρες.
Να σε γυρίζω πολύ μου τα φίλια σου. Καλή Ανάσταση!